ήμουν από τα παιδιά τότε που βιαζόντουσαν. Αυτό το λέω για κακό. Εντάξει. Να γίνω τώρα ο top. Τώρα ο καλύτερος. Τώρα αυτό. Θυμάμαι λοιπόν, μπαίνω στην τάξη, λέω στον Νίκο μια μέρα, τι θα κάνουμε. Λέει, μας βάζει ρε παιδί μου μια άσκηση, ένα κλασικό κούρεμα. Θέλω να κάνω το 5 point, του λέω. Του Σασούν. Γεια σε όλους, είναι άλλο ένα επεισόδιο του Ό,τι Δικαιούμαστε. Ένα podcast από Barbers για όλο τον κόσμο. Με συνοδοιπόρο πλέον και την Άρεν. Είμαι ο Χρήστος Παπαγεωργίου. Είμαι ο Γιώργος ο Πάσος. Καινούργιος καλεσμένος σήμερα. Ένας άνθρωπος τον οποίο εκτιμάμε πάρα πολύ για αυτό που έχει καταφέρει τον κλάδο του barbering. Όχι μόνο στην Ελλάδα. Γιατί είναι ένας άνθρωπος που θεωρώ ότι ίσως είναι πιο αναγνωρισμένος στο εξωτερικό παρά στην Ελλάδα. Πλέον η Ελλάδα δεν παράγει, δεν εξάγει μόνο λάδι, δεν εξάγει μόνο φέτα, εξάγει και γαμάτους μπαρμπέριδες. Βασίλη Σέρα! Τι κάνετε, πώς είστε? Πάρτο! Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είσαι εδώ πρώτα απ' όλα. Εγώ ακόμα πιο πολύ. Καταρχάς είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί, όπως είπε και ο φίλος μου Άμπερ που είχε έρθει, θα μπω στο Spotify. πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Έχουν μανία με το Spotify αυτοί που πάνε γυμναστήριο. Εμείς δεν το ξέραμε. Ναι, ρε. Φοβερό, βολεύει. Τέλειο. Εγώ εκεί Επιτέλους, τα έχω ακούσει. άλλος ένας στόχος λοιπόν της ζωής σου κατακτήθηκε. Εγώ εκεί τα έχω ακούσει όλα τα επεισόδια. Τέλειο. Να ξέρεις ότι και την πρώτη μου αναφορά σε σένα έχει γίνει από τον Άμπερ χρόνια πριν. Ο πρώτος που μου είπε για τον Βασίλη που είναι σκληρός. Είσαι σκληρός, Βασίλη? Είμαι σκληρός. Είσαι σκληρός. Είμαι σκληρός. Θα τα πούμε αυτά. Θα τα πούμε. Λοιπόν, που είναι πιστός σε ένα πλάνο. Δηλαδή άκουγα για τον Βασίλη και δεν ήξερα. Αυτά μου τα λέγει ο Άμπερ, ο οποίος είναι συνεπής με το όραμά του. Λέω σε κάθε επεισόδιο τη λέξη συνέπεια γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική για την πορεία ενός πετυχημένου ανθρώπου. Να είσαι συνεπής με τις ιδέες σου. Έτσι λοιπόν μου έχει φτιάξει και ξέρεις όταν έναν άνθρωπο τον εκτιμάς και τον αγαπάς όπως εγώ τον Αναστάση στην Αθήνα. Στην Αθήνα Αναστάση. Λες τέτοια. Ναι, Ανέστη στη Μάνη. Λοιπόν, έτσι μου είχε προειδεάσει για σένα από πολλά χρόνια πριν όταν ο Βασίλης δεν ήταν τόσο αναγνωρίσιμος και σε όλο το μπάρμπερ κοινότητα. Εγώ είχα γνωρίσει τον Βασίλη και τον Joyce Berth σε μια εποχή που είχατε πάει μαζί με τον Άμπερ στο Salon International. Είχαμε πάει στο Telford, στο Telford, ναι. Barber Connect. Και εκεί είχα δει, ας πούμε, ότι... Α, ναι, μπράβο. Συγγνώμη. Τι λέω, μαζί είμαστε. Ήσουν και εσύ. Ναι. Εκεί είχα δει ότι υπάρχει Δεν τον καταλάβει Joyce παντού Berth. κρύβομαι από πίσω παντού. Ισχύει. Τότε, τώρα. Ισχύει. Εκεί είδα ότι υπάρχει τον Joyce Berth. Και Είχες πάει με την Μπερμπάτους. Νομίζω δεν αργήσατε κιόλας, ήταν που το ξεκίνησα κιόλας. Αυτή ήταν η χρονιά. Μπερμπάτους. Με την Μπαρμπάτους τότε. Μπαρμπάτους. Για όσους θυμούνται. Για όσοι θυμούνται. Τα πρώτα λάδια είχε προλάβει τότε. Από τις πρώτες γενικά ελληνικές εταιρείες που μπήκαν στον χώρο. Ισχύει. Και τότε παρατήρησα την ύπαρξή τους. Λέω ένα πολύ ωραίο barbershop κλασικό με κλασικά κουρέματα, το old school που υπήρχαν τότε πολλά, η αλήθεια είναι, έτσι. Υπήρχε εκείνη... Στο εξωτερικό. Όχι, στην εννοώ Αθήνα ότι δεν είχε πολλά. η μόδα τότε αυτή ήταν εκεί το 15-16. Γενικότερα ήταν τα κλασικά κουρέματα πιο πολύ από ότι... Έχω πολλά να σου πω γι' αυτό. Εννοείται ότι εσύ θα μας τα πεις αυτά. Θα σου πω. Απλά ποια ήταν η διαφορά, ότι μετά άρχισαν να εξαφανίζονται τα άλλα. Ήταν η μόδα που είχαν βάλει όλοι οι τραγιάσκες και την είδανε παιδιά τα οποία μπορεί να ήταν εντυμένοι πιο πριν. Μετά τους είδα τους ίδιους με Supreme, με σκουφάκια Supreme, τους είδαμε τέτοια και τελικά έτσι υπάρχει και το σαν να φιλτράρεται η κατάσταση και μένουν οι αληθινοί. Και ο Βασίλης κανείς δεν μπορεί να αρνηθεί. Να σου πω κάτι, για τον εκάστοτε που το κάνει αυτό τη στιγμή εκείνη είναι αληθινό. Μπράβο. Το θέμα είναι ότι είναι θέμα προσωπικότητας που μου ταιριάζει αυτό να το κρατήσω. Τελικά δεν μου ταιριάζει. Και εγώ και ο Άμπερ δεν μπήκαμε ποτέ σε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή δεν μπήκαμε ποτέ να μας παρασύρει.
Ο Βασίλης απέδειξε και αποδεικνύει καθημερινά με την πορεία του ότι αυτό ήταν στάση ζωής. Αγάπησε όλη τη φιλοσοφία. Από τι ερωτεύτηκες όλο αυτό, αυτή τη φιλοσοφία? Καταρχάς τα λέτε του πάρα παλιού? πολύ ωραία, μου αρέσουν αυτά που λέτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μα είσαι αληθινός. Λοιπόν, να ξεκινήσω. Σκληρός αλλά αληθινός. Καταρχάς να ξεκινήσω με τον Αναστάση, αφού τον ανέφερες. Έναν άνθρωπο που εκτιμάω, εντάξει, αφάνταστα μιλάω ακόμα ξέρω. και τώρα. Ξεκινήσαμε μαζί πιο πριν ο Αναστάσης, αλλά με την έννοια μαζί όταν ξεκίνησε πιο έντονα λίγο το barber κομμάτι. Okay. Είναι και μεγαλύτερος με Αναστάσης. Οπότε, ναι, είναι και για μένα το ίδιο. Ο άνθρωπος που μαζί, ξέρεις, μιλάγαμε όλη την ώρα για το τι πάθος γίνεται, τι σας. συμβαίνει, πώς θα ανοίξουμε τα μαγαζιά, πώς θα το προχωρήσουμε. Ήταν ο άνθρωπος που μίλαγα και εγώ εκείνη την περίοδο πάρα πολύ. Τον εκτιμώ και με εκτιμάει, θεωρώ, για ακριβώς τον ίδιο λόγο που είπες. 100%. Γιατί Παντελονάτα 100%. από day one μέχρι τώρα αντιπροσωπεύει αυτό που. Όντως αυτό που πιστεύει πραγματικά, δεν μπήκε και αυτό σε Το κανένα. απέναντί σου. Μπράβο. Και εγώ το ίδιο από day one και αυτό υπάρχει, είναι αληθινό και. Και είσαστε διαμέτρου αντίθετοι, με σεβασμό. Ναι. Μπράβο. Γιατί και οι δύο είχατε την αλήθεια σας. Δηλαδή είχατε αυτό, το θέλατε μέσα σας. Αυτό. Πηγάζει. Δηλαδή... Νομίζω το πιο σημαντικό είναι και που ο κόσμος δηλαδή πάει πιο εύκολα και για σένα παρακάτω, είναι όταν καταλάβει ότι αυτό που κάνεις είσαι εσύ στην τελική. Βγαίνει κάτι πιο αυθεντικό παρά έξω. Okay. Μεγάλη... Ακόμα δηλαδή και τεχνικά να μην είναι καλό, πάμε σε ότι δεν είναι καλό, αν είναι αληθινό, ο κόσμος θα το προτιμήσει από το να κάνεις κάτι που δεν είσαι. Okay. Αυτό. Και πώς ξεκινάει να τρως την πετριά και να πεις ότι εγώ θέλω το παλιό, θέλω... Λοιπόν, είναι τεράστιο. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Ναι. Λοιπόν, εγώ καταρχάς ξεκινάω με το ότι δεν είχα καμία σχέση με το barbering. Είχα όμως πάρα πολύ και από γονείς και από παππού, γιαγιά. Όλα αυτοί είχαν έναν έρωτα με Elvis, blues, jazz, γονείς, ροκάδες, full. Είχαν δισκάδικο οι γονείς μου. Ήμουνα full σε αυτή τη φάση. Και είχα και εγώ μπάντα σαν παιδί. Έτσι, είχα μπάντα. Τι είδους μουσικής? Metal κυρίως. Okay. Και λίγο πιο έντονο, λίγο screams, λίγο τέτοια. Εγώ. Okay. Το οποίο καμία σχέση, με τη δική απλά σου. Ήμουν στη φάση του πιο, θα πω, εναλλακτικού, πιο alternative πιο παιδί. Okay. Δεν είσαι το παιδί που ακούει στην ηλικία μου εμένα τα Pop of the Jam και ακούγαμε Iron Maiden και Motorhead. Δηλαδή, και βλέπεις το Lemmy. Δηλαδή πάνω σε αυτό που λες τώρα θα σου πω, ξέρεις, ήταν η εποχή που εγώ θεωρούσα ότι ο Elvis, ρε παιδί μου, είναι ντεμοντέ τότε, που τον άκουγε η γιαγιά μου. Πολύ φλόρος. Κατάλαβες, θα γίνω μεταλλάς, θα πάμε σε κάτι πιο heavy. Okay. Οπότε ναι, είχαμε μπάντα, παίζαμε live, πήγαινε πάρα πολύ καλά η φάση. Μέχρι που είναι η ώρα να δώσουμε πανελλήνιες. Μιλάμε για 18 χρονών δηλαδή. Okay. Και δεν με ψήνει τίποτα από τις πανελλήνιες να κάνω, αλλά επειδή τότε δεν είχα αποφασίσει 100% τι θέλω πέρα από την μπάντα, αλλά είμαστε σε μια περίοδο που μπάντα τώρα metal, δύσκολο για Ελλάδα. Μιλάγαμε για κάτι έξω. Ήμουνα κι εγώ 18 χρονών. Και κάτι άλλο δεν με ενδιέφερε περί μουσικής, δηλαδή να γίνει χολύπτης ή να γίνω. Είπα, ας δώσω, ας πάω να δοκιμάσω, περάσω και βλέπουμε. Περνάω ηλεκτρολόγος μηχανικός στη Λαμία. Τέλειο. Μόνο ηλεκτρολόγος δεν είμαι, δεν ξέρω ούτε τίποτα. Είμαι εκεί λοιπόν ένα χρόνο και για να σου το πω λίγο γρήγορα, φτάνω σε ένα σημείο να μου λένε, ξέρεις, να λέμε την παρέα μου. Τότε παίρναμε συγκεκριμένα λεφτά, δηλαδή μου βάζανε οι γονείς μου 40 ευρώ στην τράπεζα τη βδομάδα για να περνάω, ρε παιδί μου. Ένα ποσό. Οπότε, για να μην χαλάμε να πηγαίνουμε να κουρευόμαστε σε μαγαζιά τότε, ήμασταν όλοι, ξέρει κανείς καθόλου. Ναι. Είχε ένας μια μηχανή. Είχα ξεκινήσει εγώ να κουρεύω από πιο πριν, αλλά δεν το λέω καν ότι είχα ξεκινήσει να κουρεύω. Δηλαδή, για πλάκα στο εξοχικό μου έτσι λίγο έπαιζα. Είχα μια μηχανή και έκανα σε φίλους μου. Αλλά ούτε καν είχα σκεφτεί ότι θα ασχοληθώ με αυτό, ρε παιδί. Ναι. Και εκεί το θυμάμαι εγώ και λέω στη Λαμία, εκεί που το λένε τα παιδιά, ξέρει κανείς, λέω, ξέρω κάτι. Πάμε σούπερ μάρκετ, παίρνουμε κάτι σακούλες μαύρες, τις κάνω εγώ μπέρτα στο κεφάλι. Και ξεκινάμε τώρα να κουρευόμαστε όλοι μαζί. Φτάνω σε σημείο να κουρεύω τους καθηγητές στη Λάμια. Δηλαδή τα πρώτα εγχειρήματα ήταν. Δεν ήτανε. Άκου, δεν ήταν για καταγγελία. Όχι. Ναι, ωραία. Όχι. Ξεκινάω από αυτό. Εντάξει, δεν ήτανε. Δεν μιλάω τώρα, δεν θα σου πω ότι δεν θυμάμαι καν αν έκανα το fade το τέτοιο ή ούτε καν, αλλά πήγαινε το χέρι μου, να τα πάρω τα μαλλιά, να κάνω κάτι, να δημιουργήσω κάτι. Καλά, ήταν τότε, είχα προλάβει και λίγο, δεν είμαι γενιάς τώρα, έχεις προλάβει τα πάντα, αλλά έχω προλάβει το να δουλεύω με Panasonic. Έτσι, δεν υπήρχε τότε wall και αυτά, το έχω ζήσει αυτό. Εγώ είμαι και μία γενιά πριν την Panasonic. Πες να είσαι και βέλα και τέτοια εσύ. Wall με καλώδιο
Εντάξει, Και αυτό όχι. το δεξί μου χέρι είναι λίγο πιο. Όχι από κάτι άλλο. Είναι από Super τη- taper, ασύρματη είναι η γενιά μου. Εντάξει. Εντάξει. Γερός. Καινούριος. Καινούριος. Αυτό. Οπότε ήμασταν εκεί, έκανα αυτό. Και μου λέει μια μέρα ο καθηγητής, Βασίλη, πες μάθημα λίγο. Λέω, δεν ξέρω τίποτα. Μου λέει, τι θα γίνει, τι θα κάνεις με τη ζωή σου. Λέω, θα γίνω κομμωτής. Το πέταξα έτσι εγώ. Εκείνη ώρα στην τάξη. Μου λέει, Σεραφετνίδη, είσαι ο χειρότερος μαθητής, λέει, στο ΤΕΙ. Θα ασχοληθείς με το. Μάλλον θα γίνω κομμωτής, του λέω εγώ. Έτσι, εγώ του λέω. Σου βγήκε αυτό μετά από μέσα σου. Ναι, όμως. ναι, θα γίνω κομμωτής. Και μάλιστα του λέω μια μέρα θα έρθει να σκουρέψω κιόλας. Του λέω. Πρόκληση. Καλά, μου λέει κάτι μου είπε, δεν θυμάμαι ακριβώς. Πέρασε έξω και κάτι τέτοιο γιατί είχαμε ψηλό αρπαχτεί. Φεύγω, παίρνω τον πατέρα μου κατευθείαν. Στον πρώτο χρόνο αυτό προς το τέλος. Του λέω σταματάω. Τώρα οι γονείς μου να έχουν Επενδύσει σε σπίτια, ένα. ένα τ' άλλο. Δεν είχα ποτέ. Οι γονείς μου πάντα δίπλα μου. Δεν είχα ποτέ γονείς. Τι μου λες τώρα, θα συνεχίσει το πανεπιστήμιο και αυτά. Ακόμα και τώρα με στηρίζουν. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ. Πολύ σημαντικό. Οπότε με το που ανακοίνωσα στον πατέρα μου ήταν σε φάση γύρνα πίσω, να μιλήσουμε, να το δούμε τι θα κάνουμε. Μα σε αυτή τη φάση την ηλικία είσαι ένας ακροβάτης. Αυτό. Και η οικογένεια είναι ο δείχτης που έχεις από κάτω. Πολύ σημαντικό. Δηλαδή λες, θα πέσω, δεν πειράζει. Έχω την οικογένεια που δεν θα έρθει από πάνω να με κατακρίνει. Καλά, έπεσες, μας έκανες ρεζίλι, έχει έρθει όλο το τσίρκο να σε δει. Και νιώθεις την ασφάλεια. Λες, δεν πειράζει. Αλλάζω. Τι ωραίο να μην φοβάσαι να μιλήσεις. Ξέρεις τι γίνεται. Και να αλλάξεις την πορεία. Γιατί είναι μεγάλη στροφή σε ένα. Ναι. Ξέρεις, είναι και η προσδοκία που έχει ο γονέας σου καμιά φορά. Ακόμα. Πες μου. Παίζει ρόλο και ο γονιός δηλαδή που θα στο Ναι. βγάλει αυτό, ρε παιδί. Εγώ στεναχωριέμαι που ακόμα και το 2025 υπάρχουν γονείς που λένε όχι, θα συνεχίσει το πανεπιστήμιο. Δεν ρε φίλε, συγγνώμη αν με ακούνε γονείς, αλλά αν το παιδί δεν το θέλει αυτό, ό,τι και να το τελειώσει, δεν θα έχει καταφέρει κάτι. Μα πώς στα 17 σου, 18 σου θα αποφασίζεις για κάτι για όλη τη ζωή. Ψάχνεσαι, δοκιμάζεις. Αυτό. Ακόμα υπάρχουν παιδιά που δεν έχουν βρει τη σεξουαλικότητά τους ακόμα. Και όχι δεν θα καταφέρει κάτι. Δεν θα είναι ευτυχισμένο στο Δεν θα είναι τελικό. ευτυχισμένος, αυτό είναι το Πάμε βασικό. εκεί έτσι. Αυτό είναι Άστο το το αν θα καταφέρει. Ναι. Τέλος Και πάντων. έτσι. Και έτσι γυρνάω, μιλάμε. Τότε εντωμεταξύ το να πω εγώ θα ασχοληθώ με την κομμωτική ήταν για τους γονείς μου. Σου λέω ήταν δίπλα μου, αλλά ήταν κάτι που δεν είχε έρθει ούτε το μπάρμπερ ούτε το. Από πού και ως πού. Περίεργο, κατάλαβες. Μου λέγανε είσαι σίγουρος με τη μουσική που σου αρέσει γιατί το ξέρανε τίποτα. Λέω δεν είναι κάτι που. Μόνο αν φύγω στο εξωτερικό με μπάντα και τέτοια. Τέλος πάντων, μη στα πολυλογώ. Το πάω λίγο πάλι πιο γρήγορα. Είμαι στο ΙΕΚΑΚΜΗ, φτάνω εκεί. Ψάχναμε σχολή τότε τι έπαιζε. Μου λένε οι γονείς μου που το ψάξαν πιο καλά εκείνη την περίοδο. Η ΙΕΚΑΚΜΗ είναι, έχω μάθει, ένα από τα καλύτερα. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό το παίζει η τηλεόραση τότε. Δεν ήταν. Κατάλαβες. Ναι. Οκ, πάμε και εγώ δεν ήξερα. Μπαίνουμε μέσα με τον πατέρα μου. Όλος ο όροφος ροζ. Όλος ο όροφος. Έλα, ρε. Είμαστε τώρα με τον πατέρα μου. Μόνο γυναίκες στην αίθουσα. Μόνο γυναίκες. Ο πατέρας μου λέει: είσαι σίγουρος? Λέω: ναι, μια χαρά. Εδώ, μια χαρά. Πες να ήμουν μόνο εγώ, νομίζω. Τότε. Ομοδική. Από αγόρια. Τέλος πάντων, ήμουν πολύ τυχερός γιατί πέτυχα τον Νίκο τον Κούρο. Ήταν ο καθηγητής μου στο ΙΕΚΑΚΜΗ. Και ήμουνα πάντα τόσο παθιασμένος από αυτά που ξεκίνησε να μας δείχνει. Έτσι. Γιατί στην αρχή, πήγα και εγώ δεν ήξερα, αλλά μόλις είδα πραγματικά τι συμβαίνει. Έτσι, και το λέω και τον ευχαριστώ τώρα να ακούει ότι μας έδειξε ρε παιδί μου ένα δρόμο πολύ σωστό. Πολύ σημαντικό. Δηλαδή- Ο πρώτος σου δρόμος να είναι σωστό. Εντάξει. Έπεσε σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ξέρω, εκείνη την εποχή ειδικά Μπράβο. είχε καταφέρει πράγματα που. Πάρα πολλά. Έτσι, δηλαδή, έμαθα δηλαδή μέσα στη σχολή μου τον Dove, έμαθα το Σασούν, έμαθα πως ένα παιδί τώρα αυτά τα ακούει που θα μπορούσα να ακούω, κατάλαβες, πράγματα που να με πάνε αλλού, ας πούμε. Πόσα παιδιά τώρα δουλεύουν σε μαγαζιά και δεν τους ακολουθούν καν στο Δεν Instagram, ξέρουν, τους ναι, δεν Μπράβο. ξέρουν τι. Οπότε με πήγε σε έναν δρόμο, θεωρώ, για μένα πάρα πολύ σωστό, έτσι. Παθιασμένος εγώ με το κούρεμα, δεν μ' άρεσε καθόλου βαφές και τέτοια, δεν με τρέλανε, δεν ασχολήθηκα κατάλαβε. ποτέ. Θα σου πω και το πιστεύω ότι ήμουνα πολύ δυνατός για τότε, δηλαδή στο κούρεμα. Το ένιωθα, το είχα, έκανα καλά Είχες αποτελέσματα. αυτοπεποίθηση. Ναι, ρε παιδί μου. Καλά, αυτοπεποίθηση έχω ακόμα και τώρα. Είναι κάτι Το έχω θεωρώ καταλάβει. που θα πάω εκεί μετά. Θα σου πω κάτι γι' αυτό, θέλω να το συζητήσω να σου πω. Λοιπόν, πίστευα πολύ λοιπόν ότι έκανα καλή δουλειά και αυτά και ήμουν από τα παιδιά τότε που βιαζόντουσαν. Αυτό το λέω για κακό. Εντάξει. Να γίνω τώρα ο top. Τώρα ο καλύτερος. Τώρα αυτό. Θυμάμαι λοιπόν μπαίνω στην τάξη, λέω στον Νίκο μια μέρα,
τι θα κάνουμε, λέει, μας βάζει ρε παιδί μου μια άσκηση, ένα κλασικό κούρεμα. Κλασικό, μην είναι ένα classic. Απλό να μάθουμε. Θέλω να κάνω το 5 point, του λέω. Του Σασούν. Μην μου λες τέτοια πράγματα. Μου λέει, δεν είναι η ώρα μου λέει, να τα κάνεις αυτά. Του λέω, έχω κολλήσει με τα signature του Σασούν, τα έχω μελετήσει, τα έχω δει στον υπολογιστή. Θέλω να ασχοληθώ με αυτό σήμερα. 5 point τώρα για να βγάλεις το signature αυτό τέρμα, δεν ξέρω και τώρα αν μπορώ να το κάνω, ας πούμε, που το είπα τότε στην αρχή έτσι. Απίστευτο. Ναι. Τέλος πάντων, ήμουν απαθιασμένος. Φτάνουμε δεύτερο έτος. Μπαίνει μια μέρα μέσα, μας λέει: παιδιά, σήμερα δεν θα ασχοληθούμε με κόψιμο, θα δούμε νέα πράγματα, τι παίζει στον κόσμο. Μας βάζει βιντεάκια, βλέπουμε τι συμβαίνει και βλέπουμε σχόρε. Φτάνω εκεί. Και ακούς μέσα σου, αλληλούια. Βλέπω σχόρε, πάω κοντά στον Νίκο, του λέω: αυτό θέλω να κάνω. Αυτό θέλω να κάνω. Να βάλω μια παρένθεση. Είχα ξεκινήσει από το πρώτο έτος να συνεχίζω εγώ να κουρεύω σπίτι μου. Αντρικό μόνο. Φίλους, γνωστούς. Ναι. Παράλληλα με κούκλες να μην σταματάω να κάνω practice όμως αυτά. Δηλαδή σχολιόμουν. Okay. Βγαίναν έξω για καφέ, εγώ καθόμουν σπίτι και έκανα practice σε κούκλες τότε. Έτσι. Δηλαδή ξύπναγα, πήγαινα στο μάθημα. Τώρα το λέω αυτό γιατί δεν ξέρω, αλλά είναι σημαντικό. Κοιμόντουσαν παιδιά, δεν πηγαίνουν στο μάθημα. Έτσι. Είναι σημαντικό. Μα γίνεσαι πρωταθλητής αν δεν κάνεις ατομική προπόνηση. Κάπως έτσι. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Πιστεύεις ότι ο Αντετοκούμπο πάει κάνει μια ώρα με τους. Όσο κάνουν οι άλλοι. Δεν γίνονται. Και φεύγουνε. Ο Ναν προχθές στο Ηράκλειο ήρθε με τον Ολυμπιακό Παναθηναϊκό και βγήκε 2 ώρες πριν την προπόνηση, παιδιά, και κάνει ατομική. Δεν γίνεται. Μα πώς, γι' αυτό είσαι ο Ναν. Γι' αυτό είσαι, ρε φίλε. Ναι, βέβαια. Γι' αυτό είσαι ο Βεζέκοφ. Έτσι είναι, ρε φίλε. Η πρακτική, η εξάσκηση είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να κάνει το νέο παιδί που μας παρακολουθεί. Εγώ, ξέρεις τι γίνεται, θα συνεχίσω το story, αλλά να σου πω πάνω σε αυτό. Εγώ δεν το βλέπω, δεν το είδα καν, με ρωτάνε ακόμα και τώρα και λέω εγώ δεν έχω προσπαθήσει για κάτι. Έκανα μια συνέντευξη, την πρώτη συνέντευξη που έκανα podcast την έκανα με τον Alex Jordan που είναι στη Θεσσαλονίκη, έτσι, αδερφός μου. Κάνα μια πολύ ωραία κουβέντα και μου κάνει, και του λέω δεν έχω προσπαθήσει για κάτι. Και μου λέει τι εννοείς. Και το λέω αυτό και το πιστεύω με την έννοια ότι ό,τι κάνω μου βγαίνει τόσο φυσικά που δεν κουράζομαι. Δηλαδή δεν βάζω στον εαυτό μου μετά έχεις να πας σπίτι να κάνεις πράξη σε μια κούκλα. Γιατί δεν σου βγήκε κάτι. Δηλαδή θα πάω να το κάνω εννοώ πόσο άλλος θα πάει για ποτό. Εγώ θα πάω να κάνω αυτό. Είναι το χόμπι σου. Αυτό είναι που το χόμπι μου. Το κάνεις ακόμα, Μπιλ. Ναι, καταρχάς κάνω συνέχεια εκπαίδευση οπότε ναι. Κουρεύω όλη μέρα κούκλες. Αλλά τώρα έχω να κάνω πολύ καιρό μόνος μου γιατί κουρεύω συνέχεια κούκλες. Αλλά θα μου βγει να το θέλω άμα περάσει ένα μεγάλο διάστημα, πιστεύω. Ναι. Τώρα έχεις ούτως ή άλλως και την τριβή, ρε παιδί μου. Είσαι κάθε μέρα στο κατάστημα. Θα κάνεις 8-10 κουρέματα. Μετά την άλλη μέρα θα έχεις σεμινάριο. Συνέχεια. Οπότε δεν υπήρχαν αυτά. Αυτό οπότε ακριβώς. έπρεπε να διοχετεύσεις την ενέργειά σου εκεί πέρα. Αυτό ακριβώς. Και τώρα για παιδί να λες στους γονείς σου που δεν υπήρχε αυτή η φάση, χρειάζομαι χρήματα να αγοράσω κούκλες. Είναι μια επένδυση αυτό το πράγμα. Μπαίναν στη σχολή, παιδιά δεν παίρναν κούκλες. Κουρεύανε τα πετσοκομμένα που ήταν τώρα, δεν κοβόταν άλλο. Δεν πιανόταν για να κάνεις μακρύμα. Το αγάπησα, το ήθελα αυτό. Okay. Αλλά και οι γονείς μου εκεί να μου δίνουν να προχωράω τον όνειρό μου, έτσι. Σημαντικό. Πολύ. Γιατί πολλοί γονείς βάζουν τα παιδιά στην κομμωδική και σαν να νιώθουν ότι ξεφορτώθηκα. Δηλαδή δεν θα επενδύσω να πάει στη Λαμία ηλεκτρολόγος. Πάω εκεί, θα βγάλεις το μεροκάματό του από το πρώτο έτος. Δηλαδή, επένδυσαν σε μένα. Αυτό πολύ που λες ακριβώς. Το είδα αυτό, του λέω αυτό λοιπόν, πάμε στους χόρεμ, το βλέπω. Θα σου πω κάτι τώρα. Και το προχωράω ξανά λίγο. Όταν κατάλαβα τι κάνουν οι σχόρεμ, ποτέ δεν πήγα να κοπιάρω τους χόρεμ. Ποτέ δεν ήμουν σαν παιδί, λέω θα κάνω αυτό που κάνουν οι σχόρεμ. Τι είδα από τους σχόρεμ όμως, και θυμάμαι το είπα κιόλας και τότε και στην τάξη και σε όλους, ότι κάνουνε μόνο αυτό το συγκεκριμένο πράγμα, δηλαδή την εξειδίκευση. Άρα, εμένα τι πίστεψα πολύ που φέραν οι σχόρεμ, την εξειδίκευση, όχι το old school. Ναι. Εγώ όταν είδα σχόρεμ δεν είδα old school, είδα εξειδίκευση. Έχει μεγάλη διαφορά. Ότι μπορώ εγώ να πω πουλάω μόνο ντομάτες στο μαγαζί. Δεν πουλάω κάτι άλλο. Απλά κάνω τις καλύτερες ντομάτες έχω. Ναι, τέλος. Αυτό. Αν θες ντομάτες πρέπει να έρθεις σε μένα. Ναι, τέλος. Εντάξει, πολλά παιδιά τι είδανε, το style, τα τατού, το old school μπορεί να πες όπως λες και εσύ τότε, τις αντίκες, το τέτοιο. Εγώ άκουσα εξειδίκευση. Ακόμα και στο γυναικείο κούρεμα δεν ήμουν ποτέ του Tony and Guy, δηλαδή του πιο ελεύθερου, της περισσότερης κίνησης. Ήμουν στα πιο βαριά, στα πιο γεωμετρικά, στα πιο τέτοια. Οπότε ακόμα και γυναικείο να έκανα, θα δημιουργούσα κάτι, μπορώ να σας πω, μόνο εξειδικευμένο σε τέτοια κουρέματα. Πιο βαριά. Ναι. Μ' αρέσει πολύ η εξειδίκευση και πιστεύω πολύ σε αυτή. Πάρα πολύ. Δικαιώνεσαι άλλωστε με τον χρόνο. Εντάξει.
Στήριξες. Λοιπόν, και φτάνουμε στο σημείο που μου λέει λοιπόν ο Νίκος, θα ήθελα να έρθει στο μαγαζί μου. Δεύτερο έτος σχολής, μου λέει αυτό. Εγώ με τώρα σπίτι κουρεύω όλη την ώρα, είχε δυναμώσει πάρα πολύ αυτό. Σχολή μου κάνει πρόταση ο Νίκος. Καλά, ξαναμιλάω στο interview με τον Άμπερ, που νομίζω ήταν με τον Άμπερ αυτό. Εννοείται ότι ήμουν η γενιά που δεν με ενδιέφεραν τα χρήματα. Ό,τι και να με βάζει να κάνω, θα το έκανα. Νομίζω η τελευταία γενιά. Δηλαδή, τι να σου πω τώρα, να μου έλεγε πήγαινε στο μοναστηράκι στο κέντρο να πουλήσεις πομάδες. Εγώ θα πήγαινα τότε, δηλαδή δεν του λέγαμε αυτή την περίοδο. Εκεί, χαζός, όχι. Όχι, εγώ το βλέπω αυτό πανεπιστήμιο. Όλο αυτό με βοήθησε πάρα πολύ. Έτσι. Ναι. Έτσι. Ναι. Και ξεκινάω στον Νίκο, στο Lemon Poppy Seed, που τότε, όπως είπε και ο Χρήστος, ήταν από τα πιο δυνατά μαγαζιά. Διοργάνωνε σεμινάρια που είχε έρθει και ο Άμπερ. Και εγώ τι έκανα στο σεμινάριο, επειδή το ήθελα και το κυνήγαγα, με είχε βάλει να μεταφράζω για τους εκπαιδευτές στο εξωτερικό. Άκου πάλι κάτι το οποίο πόσο πολύ σε βοηθάει σήμερα. Ακριβώς. Οπότε αυτή η μετάφραση που έκανα, δηλαδή λέω άλλος elevation, και λέω ανύψωση, λέω άλλος graduation, λέω κλιμάκωση. Αυτά όλα που καταλάβαινα από τις ορολογίες και το μετέφραζα, το μάθαινα κιόλας. Επίσης μάθαινα και πώς να εκπαιδεύω. Έκλεβα. Με καλό τρόπο, με καλό σκοπό να μάθω αυτό. Μου άρεσε. Οπότε ήμουνα στο κούρεμα, ήμουνα στο σπίτι μου, έκανα μόνο κλασικό κούρεμα στο σπίτι μου, χωρίς να ξέρω ότι είναι κλασικό. Δεν μου βγαίνει απλά ποτέ να κάνω κάτι άλλο. Δεν το είχα δει κιόλας, νομίζω δεν έπαιζε κιόλας και το πιο τότε αυτό. Έκανα μόνο αυτό. Δούλευα στο μαγαζί 5 στα 7, τις 2 μέρες Κυριακή Δευτέρα ήμουνα στο σπίτι μου. Στο σπίτι πήγαινε πάρα πολύ καλά. Και παράλληλα είχα και αν δεν ήμουν free Κυριακή Δευτέρα και είχα σεμινάρια που κάναμε στο μαγαζί, φέρναμε τον Dove, εγώ ήμουν εκεί να κάνω μετάφραση. Αν δεν είχα να κάνω μετάφραση, έπαιρνα το σεμινάριο. Οπότε μετά τον Νίκο, πρώτος μου μέντορας ήταν ο Dove Palmer. Πήρα το πρώτο μάθημα. Εν τω μεταξύ ήταν φανταστικό. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τώρα εξηγούνται πολλά πράγματα. Ο Νίκος, με τον οποίο δεν έχουμε γνωριστεί ποτέ έτσι να μιλήσουμε. Καλλιτεχνάρα. Αυτοί οι άνθρωποι που τους έδειχνε ήταν άνθρωποι τους οποίους τους ήξερε. Αν ξέραν έναν άνθρωπο από την Ελλάδα, αυτή ήταν ο Νίκος. Και η Σόρεμ και ο Νταβ και όλοι. Γιατί είχε φτιάξει την καριέρα του και αυτό στο εξωτερικό πάρα πολύ. Ακριβώς. Ήταν πριν. Πόσο σημαντικό, Βασίλη, να ξεκινάς την πορεία σου και να σου δείξει το δρόμο ένας άνθρωπος και να βγεις κατευθείαν στην εθνική οδό να τρέξεις, ούτε να πας από παρακλάδια, αλλά και πόσο περίεργο, αν πας σε ένα λάθος δρόμο, πόση δουλειά θέλει να ξαναγυρίσεις, να ξαναπείς τον δρόμο σου. Χάσουμε το GPS να δεις πόση ώρα θέλεις να κάνεις να γυρίσεις. Άρα, ο άνθρωπος σου έδειξε κατευθείαν την εθνική οδό και έτρεξες. Ο άνθρωπος μου έδειξε αυτό που λες ακριβώς, έτσι. Και σου λέω, ήμουν από τη γενιά που μπόρεσα να το σεβαστώ αυτό, να το δεχτώ αυτό, να παλέψω για να το έχω αυτό, έτσι. Και μπορούσα, αν θες, και να καταλάβω το τι συμβαίνει. Αυτή τη στιγμή δηλαδή σεβόμουν. Έβλεπα μπροστά μου έναν director του Vidal Sassoon. Έβλεπα έναν άνθρωπο που είναι εκεί. Έλεγα, ρε φίλε, δεν μιλάς τώρα. Είσαι εδώ και ακούς. Ευχαριστώ. Καταλαβες. Σεβόμουν. Κάτι που πλέον δεν ξέρω. Δηλαδή πολλές φορές βλέπω παιδιά. Έχει αλλοιωθεί πολύ. Ξέρεις τι, έχει αλλοιωθεί πολύ. Είμαι λίγο 50-50. Θα σου πω τι εννοώ. Βλέπω παιδιά τώρα, δηλαδή μπορεί να δουν τον Ιβάν. Εγώ θα σου πω τώρα, έτσι. Πού είσαι, brother? Πού είσαι, αγοράκι μου? Πού είσαι? Έχει χαθεί λίγο το κάτσε, ρε φίλε. Λίγο αυτό λοιπόν εγώ και το μετέφραζα με το ακούω τώρα αυτόν. Κάτι έχει να μου πει. Αυτό, σέβομαι. Έχει να κάνει με τη γενιά αυτό όμως. Αυτό λέω. Και την οικογένεια. Δηλαδή, 7 στους 10 που θα μου στείλουν μήνυμα στη σελίδα, ας πούμε, στο Barber List, θα μου πούνε έλα μπρο, έλα. Δεν με έχουν δει, λέω, ποτέ. Λέω τώρα αυτός είναι 20 χρονών. Λέω, γιατί μου μιλάει έτσι? Όχι γιατί έχω κανένα πρόβλημα, αλλά λέω. Και να σε έχει δει εσύ, και να σε έχει δει κάποια πράγματα είναι. Εντάξει, μπορεί να είναι για μας. Για μένα είναι. Είμαι αυτή η γενιά που είναι περίεργο. Είναι φίλε ηλικιακά. Δηλαδή. Δεν ξέρω. Αυτό. Τέλος πάντων. Για μένα είναι, σου λέω, είμαι αυτή η γενιά, ήμουν εκεί, άκουγα, οπότε μεγάλωσα με εκπαιδευτές, SGAT Academy, Dove Palmer, ήταν ο Sid τότε που ήταν και τώρα στην έκθεση.
Ήμουν στο σεμινάριο εκεί. Ερχόταν Ναι. Εκείνη τη μέρα. Σιντ και ο άλλος ο Κλέν. Είχε έρθει πολλές φορές ο Σιντ, ρε. Εμείς Από πήγαμε τότε μια Best φορά. Spire έκανα το μάθημα. Συνανθρωπόμουν με κάποιους ανθρώπους που τότε ήταν. Εντάξει. Ήμουνα σε αυτόν τον κύκλο. Τέλος πάντων, κούρευα πάρα πολύ σπίτι. Σε μια φάση, δηλαδή, ο πατέρας μου, θυμάμαι, δεν χώραγε να περάσει από τα παιδιά που περάσαν στο σπίτι. Που, ναι, να περάσω. Λέω, και ήταν στο σπίτι, μπαίνω στο σπίτι μετά τη δουλειά, α πούμε. Όταν γινόταν αυτό. Και από εκεί και μετά. Και έρχεται πότε η όρεξη για το δικό σου χώρο, η διάθεση, η δύναμη? Λοιπόν, θέλω λοιπόν, επειδή το πάθος μου ήταν το να κάνουν τα κλασικά, ξαναλέω, δεν μπορώ να σου το εκφράσω διαφορετικά. Το κλασικό που λέω εγώ τώρα δεν ήταν αυτό που έκανα, αλλά για να το πω να το καταλάβουμε, το πιο γεωμετρικό, το πιο βαρύ, το πιο απλό, θα βάλω αυτή τη λέξη, αυτό με έκφραζε για τότε στον άντρα. Okay. Ναι. Ούτε ελεύθερο, ούτε κίνηση, ούτε φράτζες, ούτε μύτες, ούτε texture, αυτό δεν με έκφραζε. Οπότε εγώ έκανα αυτό. Έκανα επίσης fade μια περίοδο που δεν έκανε σχεδόν κανείς τότε. Δηλαδή δεν έκανε ένας-δύο ακόμα άτομα που μαζί με μένα ήταν αυτή η γενιά μου και κάναμε μαζί τότε. Οπότε τράβαγε και πάρα πολύ κόσμο αυτό. Το fade ήταν κάτι τότε, ας πούμε, που ήταν σημαντικό. Αυτός κάνει fade καλό. Οπότε τράβαγε κόσμο και αυτό στην Αθήνα. Μέχρι που αυτό λοιπόν όλο που έκανα σπίτι και μεγάλωνε, ήθελα να του δώσω ένα όνομα. Και αντί να πεις κομμωτήριο Βασίλης, barbershop Βασίλης, βγάζεις ένα όνομα που κανείς δεν καταλαβαίνει τι σημαίνει το Joyce Birth. Το οποίο όνομα έλεγε Joyce Birth Hairdressing. Hairdressing. Ήταν το πρώτο λογότυπο, το έχω ακόμα στο Facebook. Okay. Ξεκινάω λοιπόν, δίνω ένα όνομα. Το όνομα αυτό εντωμεταξύ προέρχεται. Έψαχνα να βρω ένα όνομα. Το όνομα αυτό προέρχεται από στίχους από μια μπάντα ελληνική που το βρήκα τότε και έλεγε κάτι για Birth of Joy. Το γυρνάω, το έκανα Joyce Birth, το γκουγκλάρω, δεν υπήρχε τίποτα. Λέω μ' αρέσει. Είναι η γέννηση της ευτυχίας. Έτσι. Joy είναι η ευτυχία, η γέννηση της ευτυχίας. Μ' άρεσε ξανά όνομα. Νομίζω ότι είναι και για τα πουλάκια που γεννιούνται τα νεογυλά, πώς θα λένε. Δεν το έχω ψάξει. Κάτι αυτό. τέτοιο. Που το λένε και καλά όταν σπάσει το αυγό, το πουλάκι και κάνει το πρώτο του πέταγμα. Είναι. Δεν το λέτε αυτό. Στην Κρήτη, δεν πρέπει να κάνεις Joyce Birth, κάνεις. Δεν το κάνουμε στην Κρήτη. Κάτι τέτοιο έχω ακούσει. Δεν το έχω αυτό. Ναι. Okay. Οπότε κάνω αυτό. Ευτυχίας, λοιπόν. Κάνω αυτό, λέω, βάζω αυτό το όνομα και λέω, ανοίγω το Facebook και λέω, θα το κάνω. Πάλι φυσικά μου έβγαινε να φαίνεται ωραίο, ρε παιδί μου, να μην είναι απλά ένα σπίτι. Όλοι νομίζαν τότε ότι έχω μαγαζί. Δεν είχα στο μυαλό μου τότε, δεν έπαιζε καν όπως. Δεν ξέρω αν μπορεί να το καταλάβετε αυτό, αλλά δεν είχα ποτέ στο μυαλό μου ότι θα ανοίξω μία επιχείρηση. Δεν το ήξερα αυτό το πράγμα, τι σημαίνει. Στο λέω ειλικρινέστατα. Άρα έχει δώσει ονομασία και είσαι ακόμα στο σπίτι. Έχω δώσει ονομασία στο σπίτι. Κούρευα πάντα με 13 και 16 ευρώ στο σπίτι. Θέλω λίγο να το πω αυτό. Ποτέ δεν ήμουνα στο σπίτι 5 ευρώ. Έτσι. Γιατί αυτό το λέω, εκτιμούσα τη δουλειά μου, ακόμα και στο σπίτι, και θεωρούσα ότι είναι κάτι διαφορετικό και ταυτόχρονα ένιωθα ότι εκπαιδεύω αν πάμε κάπου αλλού μετά από αυτό τον κόσμο μου να. Έτσι. Βέβαια. Όχι απλά να έρθει, πρόσεξε. Γιατί ξέρεις τι γίνεται. Άμα το έχεις 5 ευρώ και το πας μετά 20 σε ένα μαγαζί, είναι η τιμή. Αλλά το σημαντικό είναι ο κόσμος σου να σε ακολουθεί για την τιμή ή σε ακολουθάει για αυτό που είσαι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Έτσι. Πολύ. Οπότε αυτό με βοήθησε να κρατήσω και τον κόσμο μου για το μετά. Τέλος πάντων, πήγαινε πάρα πολύ καλά στο σπίτι. Δεν προλάβαινα με τον Νίκο δουλειά, αυτό είχε ανέβει πάρα πολύ. Το πάθος μου σου λέω ήταν αυτό. Δεν είχα ιδέα ότι, ξέρεις, τι θέλω ακριβώς. Αν θέλω να. Ήμουνα πολύ να ξέρεις στο 50-50. Αν θέλω να πάω Βιντάλ Σασούν. Έτσι. Είχα φίλους εκεί. Είχα τον Δημήτρη το Βουζίκη που ήταν τότε. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε το Δημήτρη το Βουζίκη. Είναι από τα μεγαλύτερα ονόματα στην κομμωτική. Αυτή τη στιγμή δουλεύει με το Elephant Castle που έχουν ένα μαγαζί στο κέντρο. Ναι. Έχει στο Βερολίνο είναι ο Δημήτρης. Okay. Ο Δημήτρης έχει το Elephant Castle στο Μπερλίν τώρα. Τέλεια. Και μίλαγα τότε, ήταν από τους πρώτους ανθρώπους επίσης Έλληνες, ας πούμε, που ήταν στο Σασούν τότε αυτός. Okay. Και ήμουν σε φάση ή να πάω εκεί μέσα από αυτόν, να το ψάξω για εκεί, ή να πάω σχόρεμ και να το ψάξω στο άλλο. Και είμαι τώρα έτσι. Και είμαι τώρα έτσι και δεν ξέρω τι να κάνω. Πιάνω τον Νίκο, του λέω. Θέλω να κυνηγήσω το όνειρό μου. Δεν ξέρω ποιο είναι, αλλά θέλω λίγο να το βρω. Σταματάω. Μου λέει τι σκέφτεσαι, τι λέω. Θα πάω σχόρεμ, θα πάω Σασούν. Ήμασταν τελείως 50-50. Οκ, σταματάω. Ό,τι λεφτά είχα μαζέψει, επιλέγω να πάω σχόρεμ για το λόγο το ότι το ABC που γίνεται στο Σασούν
Και όλα τα υπόλοιπα τα είχα κάνει στην Ελλάδα. Μέσα από τον Νίκο. Οπότε λέω, έχεις διδαχτεί τα fundamentals, έχεις διδαχτεί το ABC, ξέρεις τι σου γίνεται περί. Δεν είσαι master, αλλά ξέρεις. Μετακινήσεων και πράγματα. Ναι. Θα είχε μεγάλο ενδιαφέρον να πήγαινα στο Sassoon στο Comprehensive, το οποίο είναι ένα σεμινάριο το οποίο είναι εξάμηνο. Τώρα, αν ήταν να πάω εβδομαδιαίο, το είχα κάνει στην Ελλάδα. Ναι. Οπότε λέω, θα πάω στο εβδομαδιαίο, που έχεις πάει κι εσύ, τριήμερο, ναι. τον Σχόρεμ. Δεν πήγα για να μάθω να κουρεύω. Φαντάζομαι περισσότεροι. Πήγα για το experience. Εντάξει. Σου δείχνουν πάρα πολύ συγκεκριμένο τρόπο για να κουρεύεις. Εμένα προσωπικά με βοήθησε αυτό που είδα εκεί πέρα. Ανάλογα την περίοδο που θα πας, στην περίοδο βοηθάει. που πήγα κομμωτικά, Μπράβο. βοήθησε. Όχι, με βοήθησε. Πρέπει να ήταν 100% αυτό που έπρεπε να δω εκείνη τη στιγμή. Ωραίο αυτό που λες. Τυχαίο. Okay. Αν πήγαινε ένα χρόνο πριν ή αν πήγαινε 2 χρόνια μετά, μπορεί να έργα τι βλακία έκανε. Ωραίο. Που, ναι. Είναι εποχή 2010. Πήγα όταν ανοίξαν μετά από ένα χρόνο. 2010, ή 2, ή το 12 και το 13. Νομίζω το 13 πρέπει να πήγα εγώ στη χώρα. Πρέπει να πήγα το 13. Τέλος πάντων. Βάζω το τριήμερο. Πάω στο τρίμερο και. Δεν τρελάθηκα περί, σου λέω. Γενικά η μέθοδος τους δεν με εκφράζει καθόλου. Με βοήθησε ένα πράγμα πολύ στους χώρες. Επειδή μ' άρεσε, ξαναλέω πάρα πολύ το graduation. Τι εννοώ το graduation σαν τεχνική? Το βαρύ αποτέλεσμα, το αυστηρό αποτέλεσμα. Ήμουνα πάρα πολύ στο Sassoon, Ναι. Δεν με εκφράζε που η σχώρα με τα κόβαν όλα layers 90 μοίρες μέχρι ένα μηχανή. Δεν με έκφραζε καθόλου. Ήθελα να χτίζω βάρος στο πλάι των μαλλιών. Δηλαδή όταν μου είπανε κρατάμε τετράγωνο σχήμα στο πλάι, νοώντας κάνω flat κόψιμο στο πλάι, τρελάθηκα. Δεν πήγαινε το χέρι μου. Δεν μπορούσα, μικρός, δεν μπορούσα να ανέβω πάνω από 90 μοίρες. Το λέω και το εννοώ. Είχα σοβαρό πρόβλημα. Είχα σοβαρό πρόβλημα. Οπότε δεν με έκφρασε τόσο πολύ αυτό. Και αν θες γυρνάω και τόλμησα να πω και ότι αυτό δεν είναι classic που έκαναν. Το είπα πολύ έντονα εκείνη την περίοδο. Και συνεχίζω και το πιστεύω, γιατί κάνουν κάτι διαφορετικό από classic, αλλά τότε ουσιαστικά δεν υπήρχαν πολλές επιλογές και παρακλάδια, οπότε αυτό ήταν. Εκείνη την εποχή να αμφισβητήσεις το μεγαλύτερο τσουνάμι. Δεν αμφισβητώ αυτό που φέρανε, respect. Ναι. Το τεχνικό δεν μου έβγαζουν κλασικό κούρεμα. Εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσε να το δει κανείς. Εννοείται. Ήταν τσουνάμι. Ξέρεις τι, με το που δημιουργείς κίνηση το είχα ότι δεν είναι κλασικό κούρεμα στο μυαλό μου. Οπότε με το που μου η σχόλια μου είπα να αφαιρούμε βάρος, έλεγα δεν είναι classic αυτό. Ξέρεις, στο μυαλό μου. Το είχα πολύ έτσι. Νομίζω, ρε Βασίλη, ότι γενικότερα η νοοτροπία τους ήταν ότι κλασικό θεωρούσαν το κούρεμα που έχει αποδείξει τον εαυτό του στον χρόνο. Εκεί ήθελα να καταλήξω τώρα. Ότι αυτή την περίοδο εγώ εννοούσα αυτό, ενώ αυτό είναι που εννοούσαν οι σχόρεμ. Το διαχρονικό. Σωστό το ένα, σωστό το άλλο. Συμφωνώ. Είναι σαν να βλέπεις το έξι από τη μία 9, από την άλλη 6. Ξέρεις τι γίνεται. Έχει λίγο κατηγοριοποιηθεί πλέον το Classic, που εγώ είμαι κατά της κατηγορίας πλέον. Δηλαδή και με το ορίο που έκανα το σεμινάριο. Ο σκοπός μας ήταν να σταματήσουμε τις κατηγορίες. Modern, μαλλιά. Οι βάσεις είναι τα κλασικά, αν θες. Εξελιζόμαστε στο πιο δημιουργικό, που είναι η Menspire, που είναι ο Rio, που είναι αυτή. Και συνεχίζω να το πιστεύω ότι κανείς δεν μπορεί να πάει να κάνει το Rio αν δεν έχει περάσει από εμένα για να διδαχτεί τη βάση. Συμφωνώ απόλυτα γι' αυτό. Εντάξει, οπότε αυτό προσπαθούμε να περάσουμε. Έτσι. Πολύ σωστό και ήταν υπέροχο. Αυτό. Οπότε είμαι εκεί, γυρνάω και έχω το πάθος και σιγά σιγά ξεκινάω να καταλαβαίνω ότι δουλεύω, επειδή είδα και αυτό και με βοήθησαν με τους χώρες, εννοείται εντάξει, το respect που γνώρισα τον Bloody Butcher που είναι τρελό inspiration για μένα. Νομίζω μας είδες με τον Ιβάν πώς κάναμε στο. Εντάξει. Και εσείς γι' αυτό να πω. Χέρι όταν βγήκε ο Bloody Butcher να πω ότι είχα δίπλα μου 2 ρουβίτσες. Πώς έβγαινε ο Ρουβάς παλιά και έκανε Σάκη! Έτσι. Αλλά υπήρχε όμως και κάτι άλλο. Ναι. Βγήκε ο Bloody Butcher. Είναι τρελαμένοι οι άλλοι 2 δίπλα μου και βγαίνει ο Bloody Butcher και λέει «Ω μαλάκα», λέει στα αγγλικά, τρομερό να έχω 2 legend εδώ πέρα μπροστά μου να με παρακολουθούν. Και είμαστε με τον Ιβάν έτσι. Να πούμε άλλη μια φορά, όπως είχε στο podcast με τον Ιβάν, ότι έρχεται ο Bloody Butcher, χαιρετάει τον Ιβάν, χαιρετάει τον Βασίλη. Πάνε μετά. Είμαστε έτσι. Ναι. Η Αγγελική δίπλα είναι σε φάση. Δεν είναι καλά τώρα αυτή. Αυτοί οι 2 δεν είναι καλά. Όχι, όντως top inspiration για μένα. Εντάξει, είναι δεν το συζητάμε. Top. Και γυρνάω και αρχίζω και καταλαβαίνω ότι σαν να μην. Ρε παιδί μου, καταλαβαίνω ότι δεν κάνω. Μ' αρέσει αυτό που κάνω. Είναι
με εκφράζει το όλο vibe, η εποχή και αυτά. Καμία σχέση το κοπτικό, καμία σχέση με αυτό που με εκφράζει όμως εκεί. Και σιγά σιγά αρχίζω να τοποθετώ την κομμωτική, τη γεωμετρία στα κλασικά κουρέματα. Οκ. Πεντακάθαρο το παρατηρεί, το βλέπει ο καθένας. Δηλαδή Αυτό. έχεις μεγάλη διαφορά. Δεν ξέρω πόσοι το κάνουν πλέον. Ότι σε μια φάση που το old school ήταν, το κλασικό τέλος πάντων, να μην το κατηγοριοποιούμε, ήταν ένα μηχανή, ένα φουλαρεώματος, να το πηδά στο μαλλί από το φιλαρίσματο στο ψαλίδι, έρχεσαι και βάζεις γεωμετρία. Αυτό. Και πάτρεψες δύο κόσμους. Αυτό ακριβώς. Αυτό στο δίνω, φιλέ. Και να Ευχαριστώ πω πάρα την πολύ. αλήθεια ότι μπορεί να είμαι 30 χρόνια σε αυτό το επάγγελμα και πόσο χρόνο είσαι τώρα? 32 θα πάω. Ωραία. Είναι όσα χρόνια είμαι στο επάγγελμα. Έχω κάτσει, έχω πληρώσει και έχω γίνει μαθητής του. Άρα σας το λέω και από το πρίσμα του εκπαιδευόμενου ότι αυτό που κάνει το πρεσβεύει και μπορεί να σου το αναλύσει στο 1000%. Κάθε κίνηση είναι αιτιολογημένη και σωστή. Αυτό το πάντρεμα που έκανες ήταν πρωτοποριακό. Θα σε ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς που ήρθες και είναι πάρα πολύ σημαντικό τόσα χρόνια επαγγελματίας να πηγαίνεις σε νεότερους και να εξελίσσεται. Το έχεις πει και σε ένα podcast αυτό. Εννοείται. Για μένα είναι πολύ σημαντικό. Έχω μαθητές που είναι 50 χρονών, 60 χρονών και μου λένε ότι έχω να πάρω σεμινάριο από όταν ήμουν 18. Δουλεύουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο, ρε παιδί μου, και αυτά, και είναι και πολύ δύσκολο να το αλλάξεις μετά. Όταν δεν σταματάς, εκεί θέλω να καταλήξω, σαν εσένα όμως, που είσαι τόσα χρόνια επαγγελματίας, αλλά δεν σταματάς ποτέ, ταξιδεύεις, κάνεις σεμινάρια με τον Άμπερ, με το ένα μόνο σου από εδώ, δεν έχεις πρόβλημα στο να τα αλλάξεις. Και Δεν αυτό έχεις είναι πολύ πιο γιατί εύκολο. έχεις μάθει να μαθαίνεις. Μπράβο, αυτό. Πρέπει να μάθεις να μαθαίνεις. Πολύ ωραία κουβέντα. Ναι, Και να αυτό. ξεμαθαίνεις. Και να Ναι, ξε- και να Αλλά αυτό είναι το ξεμαθαίνεις. δύσκολο. Αυτό Αυτό είναι είναι το πολύ δύσκολο. δύσκολο. Αλλά ξέρεις τι, βλέπω τα νέα παιδιά που έρχονται να δουλέψουν στο μαγαζί. Τους δείχνεις κάτι, ρε Βασίλη, πες μου εσύ που είσαι στο κομμάτι της εκπαίδευσης πλέον μαζί με τον Ιβάν, είστε top. Έρχονται και τους δείχνεις κάτι και σου λέει εγώ το κάνω. Χαίστηκα πώς το κάνεις. Κάτσε βρε να ακούσεις εγώ πώς το κάνω. Σε μένα δεν το λένε, μάλλον φοβούνται να το πω. Ναι, είσαι λίγο. Μπορεί. Ναι, αλλά είναι τρομερό. Παλιά δεν το είχαμε. Δηλαδή, έδειχνε ένα παιδί και ήταν έτσι. Και τώρα του λες, λέει, εγώ το κάνω. Μα δεν ήρθες να πάρεις επιβεβαίωση πώς το κάνεις στο σπίτι σου. Έλα να μάθεις τον δικό μου τρόπο. Που είναι ένα απόσταγμα λίγο από τον Βάζη, λίγο από τον Ιβάν, λίγο από τον ένα. Έλα να το κάνουμε. Στην τελική μην το κάνεις, ρε αδερφέ, μετά. Δες λίγο, Αυτό μην είναι το το σημαντικό. αμφισβητήσεις. Πες το, ναι. Μα το πιο σημαντικό είναι ότι πας σε έναν, θα πάω στον μπάσο αυτή τη στιγμή, να δω τον τρόπο του, θα ξαναπώ τη λέξη γιατί μ' άρεσε, να το κλέψω αν θες, okay, Ναι, ναι. και να τοποθετήσω στοιχεία του που μ' αρέσουν στη δουλειά μου. Okay. Έτσι. Όταν να πω, κοίτα λίγο, εγώ κάνω αυτό. Ένα πράγμα που συζήταγα με τον Ιβάν ήταν ότι όταν πρωτοξεκίνησα τα σεμινάρια και πιάσαμε κουβέντα και μιλάγαμε και αυτά, ήταν ακριβώς αυτό ότι έφτιαξα κάτι το οποίο όταν έρχεσαι σε μένα, λέω, ό,τι ξέρετε το ξεχνάτε, εντάξει, Ναι. δουλεύουμε τον τρόπο μου step by step. Δηλαδή δεν δουλεύουμε τον τρόπο σας, να σας βοηθήσω να βελτιώσω τον τρόπο σας, δουλεύουμε τον τρόπο μου. Αυτό κάνουμε στα σεμινάρια μας. Έτσι. Okay. Έτσι είναι. Που Και ήμασταν και κάτι έρχεται έλεγα η ώρα, σημαντικό. και έρχεται η ώρα. Έχεις το Joyce Bert Λοιπόν. την ονομασία, σταματάς από τον Νίκο, Φεύγω έξω, φεύγεις έξω, γυρνάω. γυρίζεις και Και όταν γυρνάω που λες συνεχίζω για ένα διάστημα λίγο κάνω αυτό, μέχρι που φτάνει ο κόσμος να ανεβαίνει, να βλέπει αυτό να του αρέσει, να γίνεται όλο και πιο πολύ. Μου λέγανε πού είναι το μαγαζί, λέω παιδιά εδώ δεν είναι μαγαζί. Μπαίναν μέσα, λέγανε νομίζαμε ότι είναι μαγαζί. Πάρα πολλοί κόσμος. περιοχή που ήσουνα. Πετράλωνα. Πολύ ωραία. Και λέω με τον πατέρα μου, ξέρεις τι, πρέπει να κάνουμε κάτι, να πάμε κάπου αυτόν τον κόσμο. Μου είπε και αυτός δεν γίνεται να έρχονται στο σπίτι μας τώρα ξένοι. Λέει, περιμένα στο σαλόνι Μπορούμε να ξένοι βγούμε από το που... βρακί μέσα στο σπίτι μας. Μέσα στο σπίτι σου, έτσι. Αυτό. Δηλαδή, περιμένω να τους πω, φτούξε ελευθερία να ανοίξω την πόρτα, μπορείτε να αλλάξετε. Τέλειο. Αυτό. Δεν είχα ιδέα τι πάει να πει επιχείρηση. Δεν είχα ιδέα. Ήμασταν αυτό που σου λέω ακριβώς με τον πατέρα μου, ότι πρέπει να βάλουμε κάπου τον κόσμο. Πάω σε ένα λογιστή. Βρήκαμε, δηλαδή, και ο πατέρας μου άνθρωπος που δεν ήξερε από επιχείρηση, δεν είχε επιχείρηση, έτσι. Υπάλληλος δεν ήξερε από επιχείρηση. Πρέπει να πάμε, μου λέει, σε ένα λογιστή και εμείς το ψάχναμε έτσι, σαν δηλαδή και εμείς άσχετοι τελείως. Πάμε σε ένα λογιστή να μας πει τι να κάνουμε, κατάλαβες. Πάμε, λέω. Μας λέει λοιπόν, του λέω λοιπόν του λογιστή, βγάζω 3.000 το μήνα στο σπίτι που κουρεύω. Του λέω, νιώθω πανέτοιμος να ανοίξω μια πηγή. Δεν πας, μου λέει, πουθενά με αυτά τα λεφτά για να ανοίξει. Εννοείται. Μου λέει, και είμαστε τώρα
Εμείς νομίζουμε ότι βγάζαμε εκατομμύρια τώρα. Λες, αυτό τώρα εδώ είναι. Ναι, δεν είχα ιδέα τώρα. Κάνεις μαγαζί, τίποτα. Ναι. Και ήταν αυτό. Με ξέρεις και σπίτι τώρα μαζεύεις λεφτά, δεν έχεις να πληρώνει. πληρώνεις Μαζεύουν τίποτα. εκεί πέρα. Λες, πάω να ανοίξω κάτι πανεύκολο. Ναι. Και μας κόβει τα φτερά. Μου λέει αυτό δεν. Μας λέει ρε παιδί μου ένα budget αρχικό που υπολογίζει, κάναμε και μας είπαν κάποια πράγματα, τι θα πρέπει ένα ποσό να έχεις για να πάει μια επιχείρηση. Αρχίσαμε να μαθαίνουμε λιγάκι για αυτό. Εμείς θα πω, εγώ γυρνάω, φεύγω, λέω, εγώ λέω θα ανοίξω, δεν υπάρχει περίπτωση, λέω θα βρω μαγαζί. Λέει, δεν γίνεται, μου λέει ο πατέρας μου. Λέμε αυτό, θα δυναμώσουμε λίγο ακόμα καλύτερα στο σπίτι. Πρέπει να το πάμε, λέω, πρέπει να γίνει αυτό. Πρέπει να γίνει αυτό. Πάμε, ψάχνουμε. Έτσι, το ρισκάραμε. Στην περιοχή σου. Λοιπόν, δούλευα στο Lemon Pop City, ήμουν στο Ψηρή, που λες, που είναι πίσω στενό από μένα, από το κομμωτήριο, και ήμουνα σε φάση ή θα ανοίξω στην Πλάκα ή θα ανοίξω στο Ψηρή. Γιατί ένιωθα ότι αυτό που πάω να κάνω, η ολσκουλιά, αν θες για τότε, θα πω Το αυτό θεματικό, το όνομα. το συγκεκριμένο. Μπράβο, θα το πω έτσι ακριβώς όπως το θέτεις. Τότε αυτό ήταν η περιοχή που πρέπει να είναι. Ειδικά το Ψηρή, που εντάξει τώρα έχει αλλάξει. Έχει κουλτούρα. Θα πω έχει λίγο αλλάξει, Ναι. αλλά ειδικά την περίοδο τότε που ήμουνα εγώ, Ήταν θα σου ιδανικό. πω εύκολα ότι ήταν το Σόχο Ναι. της Ελλάδας. Πολύ ωραία. Ήταν το εναλλακτικό 100%. μέρος, το πιο. 100%. Οπότε λέω, αυτό αν να πάει κάπου πρέπει να πάει εκεί. Ήταν και κάποιοι ροκαμπιλάδες πιο κάτω, είχε κάποια μπαρ, είχε λίγο ένα δύο vibe, οπότε λέω πρέπει να το κάνω εκεί. Εν τω μεταξύ, δεν μου τέριαζε για κάποιο λόγο. Δηλαδή, κοίτα, αν κάποιο κομμωτήριο θα μπορούσε να είναι στο Ψηρή, είναι 100% του Νίκου. Δεν μου ταιριάζει στο Ψηρή με τίποτα κομμωτήριο. Έτσι. Ναι. Νίκο απλά έχει ένα subsculpture από πίσω, μου ταιριάζει. Μου ταιριάζει ακόμα πιο πολύ όμως να έχει κουρίο το Ψηρή. Για μένα. Μου ταιριάζει αυτό το πράγμα. Okay. Οπότε έχω την Πλάκα, πάμε στην Πλάκα. Και τότε η Πλάκα. Ο Νίκος το αντιμετώπισε ποτέ ανταγωνιστικά. Καλά, έρθες Όχι. σχέσεις, ποτέ. Τίποτα. Είναι και άλλο πράγμα εντελώς. Εντελώς. Πάμε στην Πλάκα. Από τότε θυμάμαι που ρωτάγαμε, δηλαδή μας λέγανε έχει 700 € το μαγαζί, 600 € το ενίκιο. Για τότε αυτό ήταν τώρα. Τεράστιο. Λες και σου είπα τώρα 5.000 € το μήνα. ήταν τότε. Ναι, καμία σχέση. Πάω Ψηρή τώρα και ψάχνω μαγαζιά. Βρήκα ένα ψιλογκρεμισμένο. Γιατί μέχρι τα μαγαζιά τώρα, εντάξει, αυτό σχολίαστο για την Ελλάδα. Παίρνει μαγαζί και πρέπει να ρίξει μέσα. Είναι υπό το 0. Πρέπει να βάλεις λεφτά να φτάσεις στο 0. Άλλο αυτό. Οπότε ψάχναμε μαγαζιά. Βρίσκω ένα μαγαζί σε μια πάρα πολύ καλή τιμή για τότε. Για μας τότε ακριβά, αλλά λέω θα το κάνω εδώ. Καλύτερα από Πλάκα. Θα πάμε εδώ. Άμα σου δείξω φωτογραφία πώς ήταν το μαγαζί όταν το πήρα, το μαγαζί ήταν ούτε πίνακα δεν είχε. Ήταν. Για πει τελείως έτσι. Έχω μαζέψει ένα πολύ καλό ποσό από τα κουρέματά μου στο σπίτι. Με στηρίξαν οι γονείς μου με ένα πολύ μικρό ποσό για το μαγαζί. Ήταν όλο δικό μου. Οπότε στο ξεκίνημά μου, το μόνο που τα κάναμε όλα μόνοι μας, με τον πατέρα μου, ο θείος μου ήταν μάστορας, μας βοήθησε πάρα πολύ. Ψάξαμε πράγματα. Μοναστηράκι δίπλα, όλα δική μας. Δηλαδή, ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε εμείς. Δεν υπήρχε budget για να φέρω. Θυμάμαι, φωνάξαμε δηλαδή σε πρώτη φάση μια κοπέλα να μας κάνει το 3D και καλά του μαγαζιού. Έχει 30.000 μου λέει το 3D animation. Λέω τι λέει, 30.000, δεν ξέρω αν έχω να. Κατάλαβες τότε. Δηλαδή ήταν. Για να βγει όλο το project. Ναι, δεν υπήρχαν τώρα τέτοια πράγματα. Δηλαδή, θα το έκανα αν μου λέγε 50 € τότε. Ότι είναι αυτό. Μιλάγαμε για τέτοιο budget. Παρένθεση επίσης, και αυτό είναι κάτι που μου αρέσει πολύ. Μ' αρέσει όταν ένα μαγαζί έχει μια ταυτότητα που χτίζεται από το να πω πάω να κάνω ένα μαγαζί τώρα και είναι το έτοιμο τελειωμένο. Μ' αρέσει όταν ο άλλος έχει βάλει το μεράκι του και το έχει κάνει. Μ' αρέσει. Είναι θέμα όμως και ηλικίας, ρε παιδί μου, νομίζω. Ναι, πρώτον. ναι. Δηλαδή, θέλεις κάτι πολύ συγκεκριμένο. Οπότε και στην ηλικία που ήσουν επιβαλόταν να βάλεις την προσωπική σου πινελιά. Ναι. Ενώ ας πούμε με το Γιάννη, το Σακελαράκη που μιλούσαμε σε άλλη συζήτηση που έλεγε το πόσο σημαντικό είναι να βάλεις έναν επαγγελματία άλλο project. Σε αυτό το project δηλαδή και ενώ έχεις κάνει και μία πορεία έχεις δίκιο. πρέπει αυτό να επενδύσεις. Ένα τόσο πολύ εξειδικευμένος χώρος, κανείς δεν μπορεί να σε πιάσει πιο καλά από σένα. Και παίζει και το μέγεθος του χώρου. Ναι. Σίγουρα. Άλλο να έχεις 20 τετραγωνικά, συμφωνώ. Άλλο να έχεις 120. Συμφωνώ. Έτσι. Δεν τα γεμίζεις μόνο στα 120 σωστά. Μη στα πω εγώ, ήμουνα τότε. Και βάζεις 2 καρέκλες. Βάζω 2 καρέκλες. Ήμουν τότε με την Νίνα από τη σχολή που το ξεκίνησαμε μαζί το project. Okay.
Και θυμάμαι ότι ώρα της λέω: θα ξεκινήσουμε το μαγαζί, απλά δεν ξέρω τι θα σου δίνω. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Με είχε τρομάξει και ο λογιστής που μας είχε Δηλαδή πει. ξεκινάς και κατευθείαν με υπάλληλο. Ουσιαστικά. Κατευθείαν. Λέω: δεν ξέρω, το κάνω και βλέπουμε. Οκ. Παρένθεση. Καρέκλα όμως Μπέλμον 3 χιλιάρικα, θυμάμαι τα έδωσα για να τα βάλω. Πίστευα πάρα πολύ σε αυτό, ρε παιδί μου, ότι τα άλλα μ' άρεσε δηλαδή το χύμα κομμάτι μου το έβγαζα, αλλά ξέρεις, η καρέκλα ήθελα να είναι καλή, ρε παιδί μου. Το έχω αυτή την τρέλα. Η καρέκλα να είναι καλή, με έκφραζε αυτό. Και θυμάμαι κιόλας, πάταγα το τελευταίο enter, 0 ευρώ έγραψε η τράπεζα. Λέω στον πατέρα μου: σε παρακαλώ, βάλε μου 500 ευρώ. Αυτό θέλω, 5 εκατοστάρικα μόνο. Να νιώσω καλά ότι έχω κάτι, μόνο αυτό. Ναι, να έχω αυτό, κάτι να λέει η τράπεζα. Να μ' αφήσει από βενζίνα, κάτι να έχω. Ναι. Παιδιά, ανοίγω το μαγαζί το 15 Δεκεμβρίου το 15. Λες και περίμεναν όλοι να έρθουν στο Joybird. Χαμός. Τι ωραίο για την ανασφάλειά σου, για το άγχος σου τότε. Θα σας πω ειλικρινέστατα ότι νομίζω όσα λεφτά έχω βγάλει, μιλάω για λεφτά τώρα, όταν άνοιξα το μαγαζί τα πρώτα 3 δεν βγάζω αυτή τη στιγμή για να καταλάβεις από το μαγαζί. Δεν Δηλαδή, ακούει εφορία. Θα σου πω καμία σχέση. Σαν το τι γινόταν στο ψυρί, σαν το τι ο κόσμος, το vibe, οι ενέργειες. Δεν υπήρχε αυτό που γινόταν στο ψυρί όταν άνοιξα. Ήτανε πάρα πολύ δυνατό. Πάρα πολύ δυνατό. Δεν το πίστευα, πήγαινε τέλεια. Για αυτό που πες πριν για την Ελλάδα, θα σου πω τώρα πριν συνεχίσω, που λες δεν σε ξέρουμε πολύ, σε ξέρουμε στο εξωτερικό. Πλάκα αστείου, πλάκα σοβαρού. Το εννοώ. Άκου γιατί συμφωνώ. Ναι, και άκου γιατί συμφωνώ. Ήμουν ένας άνθρωπος που μίλαγα με Άμπερ 1-2-3 άτομα, αλλά τα πρώτα χρόνια είχα συχαθεί αυτό το κόπι από σχόρεμ. Και ο Άμπερ το ξέρει αυτό, που κάνανε όλοι, ακόμα και αν ήμουν εγώ, και δεν ήθελα να ασχολούμαι με κανέναν από την Ελλάδα. Ένιωθα ότι δεν υπήρχε αυτό που έκαναν οι άνθρωποι. Εγώ θα πω αυτό που είπε ο Πάσος, ότι δεν ήταν αληθινό αυτό που κάνανε. Ναι. Και δεν ασχολούμαι με, κοίταγα μόνο το εξωτερικό. Δεν κοίταγα τίποτα. Για ακριβώς αυτό το λόγο. Και με ποιον μίλαγα? Με το Ρίο που ήταν και έκανε modern, με τον Άμπερ που ήταν και έκανε modern, με κομμωτές. Δεν μίλαγα με κανέναν που έκανε old school. Και έκανε όλη η Ελλάδα old school. Όλοι. Για ακριβώς αυτό το λόγο. Τουλάχιστον αυτοί ήταν αληθινοί και το αποδείξανε αυτό και με το πέρασμα του χρόνου. Αυτό σου λέω. Ότι το αγαπήσανε. Και ξεκινάει η Σούζα. Θα σου πω τώρα το σημείο που ο Βασίλης βρήκε αυτό που είναι. Ξεκινάει το πρώτο μήνυμα. Καταρχάς θα σου πω ότι το πρώτο μήνυμα για εκπαίδευση έγινε όταν ήμουνα στον Νίκο ακόμα και κούρευα σπίτι, από τον Στέλιο Χόνδρο που ήταν στο Βιντάλ Σασούν, τότε director Έλληνας, και μου έστειλε μήνυμα. Το κοιτάω τώρα, παιδί, εγώ μέσα στον Νίκο, αποκλείεται. Κάτσε να μπω λίγο να δω. Τι λέει το Facebook? Λέει Βιντάλ Σασούν αυτό το όνομα τώρα. Και μου στέλνει ο Στέλιος μήνυμα και μου λέει: θέλω να στείλω ένα δικό μου για να του δείξω. Λέω: τι να δείξω? Μου λέει: αυτό που κάνεις είναι αρκετό. Και το πρώτο σήμερα το έκανα στο στελάκι που έχει τα Roosters. Τι λες, ρε φίλε? Στο σπίτι μου. Τότε. Στο σπίτι μου. Απίστευτο. Φοβερό. Απίστευτο. Και γιατί το λέω αυτό, που είπα πριν, δεν έχω προσπαθήσει. Ακόμα και το education, που δεν ήταν education, αλλά δείχνω τη φάση μου, που για τότε ήταν ενδιαφέρον για έναν που δεν έκανε ούτε αυτό. Okay. Με πήγε μόνο του σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, στο ζήτησε κάποιος. Εκπαιδευτής. Δεν το είπα ποτέ αυτό το πράγμα. Okay. Προέκυψε. Και σιγά σιγά γινόταν όλο και μεγαλύτερο. Σκάει το πρώτο μήνυμα από το εξωτερικό, το οποίο ήταν από την Ουκρανία. Από το TAB. Πρώτο σου ταξίδι. Και μου φάγεις την ερώτηση. Πρώτο σου ταξίδι στο εξωτερικό. Και αυτό να πας να δείξεις τη δουλειά σου. Και αυτό είναι που και ο Βασίλης έγινε αυτό που ξέρεις. Ήταν στην Ουκρανία στο TAB, γιατί δεν ήταν στους Χόρεμ. Ήταν στην Ουκρανία στο TAB. Traditional American Barbershop. Που ο Τόμα είναι ο διοκτήτης και ήταν πριν τους Χόρεμ Barber και ήταν American Traditional Barber. Και εκεί μπαίνω μέσα και βλέπω γεμάτο βιβλία. Βλέπω ένα barberboard το οποίο είναι Marvis αυθεντικό αντίκα από παλιά. Βλέπω καρέκλες αντίκες, οι οποίες πάνω έχουν ταμπελάκι και λέει σε ποιο barbershop ήταν πριν στην Αμερική αυτή η καρέκλα και πόσα χρόνια. Έλα ρε φίλε. Το κόκκεν τώρα καρέκλες που λέει ήταν από το 1902 μέχρι τότε εκεί. Και αν φύγει από εκεί θα βάλει αυτό στη δική του ταυτότητα πάνω. Και εγώ να είμαι τώρα σε σοκ. Λέω αποκλείεται να το βλέπω αυτό. Και έχεις πάει εκεί? Τόσο τρουίλα. Και μου φέρει ένα βιβλίο, κάνω μάθημα. Έχω πάει, έκανα 3 demos σε μια μέρα. Okay.
Και μου λέει, λίγο θέλω να σου πω κάποια πράγματα, μου λέει ο Τόμα. Θα σας δείξω μετά λίγο το Instagram να καταλάβετε τι λέω. Δεν είναι κάτι γνωστός, δεν είναι γνωστός. Είναι legend, είναι respected. Και μου λέει, λίγο θέλω να σου δείξω κάτι. Και μου δίνει ένα βιβλίο, το οποίο αυτό το βιβλίο είναι, ρε παιδί μου, αυτά που θα στο eBay με τα classics που αν τα πάρεις δεν υπάρχει άλλο. Είναι όποιος το προλάβει, κατάλαβες. Ναι. Το ανοίγω και βλέπω μέσα τώρα. Middle part, side parts, pompadours, tapers. Αλλά τι όμως βλέπω, όχι Schorem way που είναι rock and roll, classic way. Δηλαδή βλέπω ένα βιβλίο που μέσα έχει φωτογραφίες του 20 και του 50 σε σκίτσα αυτά που βλέπουμε να τα γκουγκλάρουμε Ναι. και σε τέτοια και πώς κουρεύεις και τι. Θησαυρός. Και ξεκινάει τώρα και με εξηγεί τη διαφορά των Schorem με το classic barbering. Το οποίο πολλοί κόσμος δεν το ξέρει και οι Schorem θέλω να το τονίσω αυτό, ότι απευθύνονται στη μουσική. Rock and roll, rockabilly, psychobilly, punks. Οι Schorem ξεκινάνε από το 50 και μετά, μέχρι το 80. Okay. Τα classics που κάνω εγώ είναι από το 20 μέχρι το 50. Ναι. Γι' αυτό αν μπείτε και στο Bloody Butcher δεν θα δείτε ποτέ ένα side part. Γιατί δεν υπήρχε side part. Μάλλον με χωρίστρα στη rock and roll εποχή. Okay. Υπάρχει movement. Okay. Οπότε είναι classics, αλλά μένει ότι είναι διαχρονικό. Αυτό που λέει και ο Χρήστος. Ναι. Και κολλάω τόσο πολύ σε αυτή την εποχή 20 με 50, όταν το είδα στο βιβλίο, και σε αυτά που μου είπε και μου ξεκαθάρισε το τοπίο και τα βλέπω πλέον και κάτω από 90 μοίρες όλα κομμένα. Τέλειο, λες εδώ είμαστε. Με τα βαριά και τέτοια τώρα. Και λέω, αυτό κάνω. Αυτό πρέπει να βελτιώσω, αυτό πρέπει να φέρω. Και μου λέει ο Τόμα ότι εσείς αυτός μου το είπε, που μπορεί αυτό να το φέρει πιο καλό πίσω. Με τις γνώσεις σου. Γιατί με είδε να κάνω το σεμινάριο εκεί και είδε ότι ήμουν σασουνικός, πιο precision και αυτά, και μου λέει, εσύ είσαι αυτός που μπορεί να το φέρει αυτό. Ναι, ξέρεις. Και μου λέει, εσύ είσαι αυτός που μπορεί να το φέρει αυτό που είναι το πάνω. Και γυρνάω, φίλε, είμαι μόνο εκεί τώρα. Μόνο εκεί. Να το βρω αυτό. Πιάνω και τα παιδιά την ομάδα μου. Τι ωραίο που βρίσκεις τον μπουσουλά σου. Ναι. Που βρίσκεις τον προσδιορισμό Ναι, σου. μα έκανα την ταυτότητά σου. Αισθάνεσαι Εκεί ανακούφιση, γεννιέσαι. νομίζω. Λες και βαφτίστηκες. Μα έκανα, ρε φίλε, το Pompadour, τον Schorem, το Flat Top, και έλεγα, δεν με εκφράζει όμως 100%. Με εκφράζει σίγουρα που είναι old school. Ναι. Αλλά δεν είμαι εγώ, ρε φίλε, να προτιμήσω να κάνω ένα flat top, να κάνω ένα psycho quiff, να κάνω. Δεν το νιώθω. Κατάλαβες τόσο. Θα σε δυσκολέψω όμως τώρα, ρε φίλε, εγώ. Εννοείται. Λοιπόν, υπάρχει όμως μια κοινότητα παγκοσμίως η οποία είναι ταμένη, έτσι. Είναι ταμένη από την άποψη ότι κλασικά κουρέματα, old school κουρέματα, όπως τα ονομάζει ο καθένας, δηλαδή. Old school είναι όλα, οτιδήποτε είναι παλιό. Ναι. Οι οποίοι μπορεί να είναι, δεν ξέρω, μπορεί να είναι 100 άτομα όλοι αυτοί. Έχει ο καθένας διαφορετική οπτική για αυτό το πράγμα ή έχει τη δική σου οπτική, πιστεύεις? Όχι. Διαφορετική εννοείς σε σχέση με το τι είναι ακριβώς. Ναι. Κοίταξε, το τι είναι ακριβώς δεν είναι η άποψή μου, είναι αντικειμενική άποψη. Ναι, γιατί κατηγοριοποιείται. Μιλάμε για τη μουσική. Από το 50 και μετά, η εποχή εκείνη, από Elvis και μετά, ζούσε για τη μουσική. Δηλαδή, ο Elvis για να κουνιέται τη φράτζα είπε: θέλω πιο μακριά τη φράτζα. Κατάλαβες. Δηλαδή, όλα είχαν να κάνουν με αυτό το πράγμα. Όλα, τα rockabilly, τα psychobilly. Πριν δεν υπήρχε αυτό. Οπότε αντικειμενικά είναι αυτό. Κλασικό που λες είναι για το διαχρονικό, αλλά από το 20 και 50 η αντρική κομμωτική έχει πει αυτά που είναι να πει. Οπότε από εκεί και μετά παίρνουμε ένα κλασικό και το κάνουμε rock and roll. Οπότε αυτομάτως δεν είναι classic, είναι επειδή απλά τώρα στην εποχή μας είναι του 50, αλλά αν το δούμε ακόμα πιο με zoom, είναι modern για την εποχή εκείνη. Αυτό που ζούμε σήμερα, Τζος, είναι. Παραδείγματος χάρη, είναι Ναι, σε η 50 εξέλιξη χρόνια του. μπορεί να- Η εξέλιξη ακριβώς. Τότε ζούσαν Ακριβώς. το καινοτόμο. Ακριβώς αυτό. Ακριβώς. Και έχω παρατηρήσει, πρέπει να το έχουμε ξανασυζητήσει μαζί αυτό. Και το είχα παρατηρήσει αυτό πολύ έντονα πριν 5-6 χρόνια. Πότε ήταν που είχε φέρει ο Ιβάν το Σαντιάγκο Γκριν εδώ πέρα στο Πατία Αγίας Ειρήνης που είχαμε πάει. Και είχαν μαζευτεί, ρε φίλε Γιώργο, δεν πρέπει να έχεις έρθει τότε εσύ. Ο Σαντιάγκο Γκριν ήρθα, αλλά δεν ήρθα στην πλατεία της Αγίας Ειρήνης. Πότε ήρθες? Μια φορά ήρθε. Στην πλατεία, δεν ξέρω, εννοώ Εκεί στο event ήμουνα. Ήσουν στο event. Ναι.
Αφού δεν χάνουν. Παρατήρησα εκεί ότι είχε μαζευτεί μια κοινότητα. Είχαν έρθει παιδιά από την Κύπρο, από την Πορτογαλία, από τη Ρωσία, από την Αμερική είχαν έρθει. Είναι σαν να είναι ένα λόμπι. Είναι σαν να είναι ένα... Και υπήρχε έτσι μια συσπήρωση και μια αδερφικότητα, ρε παιδί μου. Ότι μας εκπροσωπούν τα ίδιες αξίες. Εγώ θα ξαναπώ την κακή πλευρά όμως αυτό που λες. Το οποίο ναι, αλλά θα πω την κακή πλευρά σε αυτό που λες. Είμαι από αυτούς που δεν είναι κολλημένος με την κατηγοροποίηση. Δηλαδή θα πάω σε σεμινάριο κομμωτικής. Ακόμα και σε εμάς βάζω το classic, ας πούμε, το industry. Θα μιλήσω, ας πούμε, για το Φάμπιο, για τους Φιγκάρους. Okay. Είναι σε φάση αυτό που κάνετε είναι κομμωτές. Δεν είναι barbering. Ναι, ρε, οπότε δεν θα κατηγοριοποιήσω, γιατί υπάρχουν και αυτοί που πάνε μόνο σε κλασικά σεμινάρια, υπάρχουν αυτοί που πάνε μόνο σε modern σεμινάρια. Καταλαβες. Οπότε, ναι, καλό μαζεύτηκε, αλλά στεναχωρήθηκα λίγο που μαζεύτηκε εκεί μόνο. Θέλω να τους δω σε οτιδήποτε αφορά ενδιαφέρον την κομμωτική. Καταλαβες. Αυτό είναι που με. Ναι, δεν μπορείς τώρα να επέμβεις. Αυτό είναι ένα βασικό στοιχείο της νοοτροπίας σου που είσαι εξελιχθεί και το είσαι αλλάξει και το είσαι πάει. Γιατί αφήνεις τις επιρροές να μπουν μέσα, αλλά εσύ δεν αλλάζεις την πορεία σου. Δεν τις αφήνεις. Εσύ τις παίρνεις και τις βάζεις στο δικό σου και δεν σε αφήνει να γίνεις η πληροφορία που πήρες και να αλλάξεις. Γι' αυτό είσαι σκληρός στο αυτό το κομμάτι. Καταρχάς είμαι σκληρός όπως θες. Γιατί δεν μπορώ να έχω μπροστά με έναν άνθρωπο που δεν σέβεται αυτό που κάνει. Δεν μπορώ, δηλαδή με το που βλέπω έναν άνθρωπο που παίρνει λίγο έτσι το χώρισμα, λίγο μου λέει αυτό είναι OK. Εγώ δεν τρελαίνομαι με το που κουρεύει έτσι. Τρελαίνομαι γιατί δεν μου δείχνει σεβασμό για την τέχνη. Πώς συμπεριφέρεται στα μαλλιά. Πώς έχει αγάπη αυτό που κάνει. Ήθελα να σε ρωτήσω. Και θέλω να δείξω, πρέπει να σέβεσαι την τέχνη. Καταλαβες. Δηλαδή συγκινούμε, δακρύζω που το λέω αυτό πολλές φορές. Καμιά φορά, επειδή βλέπω ότι δεν είσαι τόσο PR σε σχέση με άλλους εκπαιδευτές. Λέω είναι στάση ζωής, είναι μέρος του κόνσεπτ που είμαι classic και είμαι σκληρός, αλλά μετά που σε γνωρίζω, καταλαβαίνω ότι είσαι και αυστηρός και με τον εαυτό σου. Δηλαδή πραγματικά σε έχω δει να απαντάς σε σεμινάριο και να είσαι όχι δεν είναι αυτό. Δηλαδή ο Ιβάν θα πει υπάρχει αυτή η οπτική που λες, αλλά εσύ θα πεις όχι, τέλος. Δεν φοβάμαι. Δεν θεωρώ ότι και ο Ιβάν το κάνει από φόβο, έτσι. Όχι. Το λέμε είναι ο χαρακτήρας του. Ο Ιβάν, επειδή το έχω ρωτήσει, το κάνει γιατί ξέρει ότι για να φτάσω από Αθήνα, Θεσσαλονίκη, δεν υπάρχει μόνο ένας δρόμος. Συμφωνώ απόλυτα. Άκου κάτι. Θα σου πω μια διαφορά. Αλλά εσύ στηρίζεις έναν δρόμο συγκεκριμένο. Θα σου πω μια διαφορά. Okay. Ο Ιβάν, εντάξει, που δεν θα μπω σε λεπτομέρειες τώρα τι είναι ο Ιβάν για μένα και τι σημαίνει. Άστο αυτό, εντάξει, περιττό. Θα δούμε άλλωστε αρχές Μαΐου. Θα δούμε αρχές Μαΐου. Λοιπόν, ο Ιβάν είναι εκπαιδευτής, θα σε μάθει να κουρεύεις. Τα πάντα. Μπορεί να σε μάθει να κουρεύεις, δεν ξέρω. Σκιούρο. Τα πάντα. Και είναι παθιασμένος με την κλασική εποχή. Εγώ εξειδικεύομαι στα classics. Είμαι ένα βήμα παραπάνω στην τελειοποίηση, πρόσεξε τώρα αυτό που θα πω, και στην απλοποίηση του πώς κάνεις τα κλασικά. Και είναι λογικό, γιατί εγώ κάνω μόνο αυτό. Ναι. Εντάξει, εξειδικεύομαι. Αυτό δεν πάει να πει ότι δεν το κάνει καλά. Αλλά εξειδικεύομαι σε αυτό. Okay. Ναι. Οπότε, γιατί το είπα αυτό. Όταν εγώ είμαι στο stage και λέω αυτό είναι αυτό. Ναι, ο Ιβάν θα στο πάει και από αλλού. Εγώ δεν θα το ξέρω να στο πω. Όχι, δεν το ξέρω. Δεν υπάρχει για μένα αλλού. Και το συγκεντρώνεις και του λες μην focus γιατί εδώ. Για μένα είναι αυτό. Μην πλατιάζουμε. Ακριβώς αυτό που σου λέω τώρα. Και όπως είπα, η Θεσσαλονίκη να πας έχει 10 δρόμους. Εσύ θες να τους μάθεις τον ένα το δικό σου. Ακριβώς. Άμα θες να βρεις τον παράδρομο, πήγαινε κι αλλού. Και γι' αυτό το λόγο τα classics λέγονται classics. Για ποιο λόγο? Γιατί εγώ όταν έρχεσαι σε μένα λέω, ακούστε τι θα μάθουμε σήμερα. Θα μάθουμε το Pompadour, το Flat, το Boogie, το Side Part, το High Part, το Middle Part, το Vanguard, το Slick Back. Οπότε αυτά τα κουρέματα εγώ τα έχω αναλύσει πάρα πολύ στο μυαλό μου. Το έχω φέρει, το έχω πιάρει, το έχω λιώσει, ώστε εσένα όχι απλά να σου το δείξω να το κουρεύεις άρτια, απλοϊκά. Γιατί όσο πιο πολύ δύσκολο είναι κάτι να το αντιληφθείς όταν στο εξηγώ, τόσο πιο πολύ μακριά σου φαίνεται. Στο κάνω σου φαίνεται εύκολο. Μα το ανώτατο επίπεδο είναι να απλοποιείς. Δηλαδή, όσο πιο απλά το κάνεις, πάει να πει το είσαι αναλύσει, το είσαι στάση. Ακριβώς. Πιπίλα, ο Ιβάν λοιπόν είναι αυτό που θα σου πει: κοίτα, αυτό μπορεί να γίνει και έτσι. Γιατί αυτό να σου αναπτύξει το τεχνικό κομμάτι και το κομμάτι της αντίληψης. Δεν θα το κοιτάξω αυτό εγώ. Καταλαβαίνεις. Εγώ κοιτάω να σου φέρω το κλασικό έτσι να βγει perfect, τελειοποιημένο. Άλλο approach. Οπότε εγώ είμαι λίγο πιο αυστηρός όταν μιλάμε για τα κλασικά. Και δημιουργείς τον Joyce Bert.
είσαι μαζί με την Νίνα, ξεκινάς τα σεμινάρια, μεγαλώνει η ομάδα. Οι δύο καρέκλες γίνονται 4. Οι 2 καρέκλες γίνονται 3, οι 3 γίνονται 4 με τη σειρά. 5. Είμαστε τώρα 5. 5. 5. Και ξεκινάνε τα ταξίδια σου. Πρώτο ταξίδι λοιπόν που κάνεις στο εξωτερικό να εκπαιδεύσεις είναι Η Ουκρανία. η Ουκρανία. Και αρχίζει λοιπόν το industry αυτό να σε μαθαίνει. Πες μου την εμπειρία στο εξωτερικό. Άρχιζα να καταλαβαίνω ότι αυτό που κάνω είναι κάτι καινοτόμο. Έφερα κάτι. Τι έφερα, μια μέθοδο. Okay. Την ένωση των fundamentals με τα classics, με τη δικιά μου οπτική, είναι μια νέα μέθοδο. Δηλαδή, αν δούμε τώρα κλασικά παγκοσμίως, το λέω εννοείται και χαίρομαι γι' αυτό, βλέπουμε Joyce Birth. Okay, βλέπουμε αυτή τη μέθοδο. Οπότε ξεκίνησε ο κόσμος να με φωνάζει για να μάθει μια νέα μέθοδο. Και να φανεί αυτό υπερβολικό, αποδεικνύεται από πόσες χώρες σου έρχονται στην Ελλάδα και πόσο ταξιδεύεις ανά τον κόσμο, γιατί η μέθοδος σου αναγνωρίζεται παγκοσμίως στο κομμάτι των classics. Άκου, η μέθοδος μου που κουρεύω είναι αυτό που είπα πριν. Είναι λογική, make sense, okay? Και είναι απλή. Τα έχω φτιάξει με έναν τρόπο που είναι ελκυστική. Μπορείς να το κάνεις, μπορείς να το δουλέψεις, σου βγαίνει. Οπότε πουλάει. Πάει ωραία και είναι και όμορφα, το βλέπεις αισθητικά. Πολλοί κάναν classes, πολλοί κάναν old school. Δεν είχαν καταλάβει τι συμβαίνει. Βάζαν πιο πολύ τα μάτια, αν θες. Αυτό που έβαλα πιο πολύ τη σκέψη σε αυτό που κάνω, μου βγάλε κάτι πιο ωραίο και πιο εύκολο να το πάρει ο άλλος, να το κάνει. Οπότε ναι, συνεχίζαν να έρχονται συνέχεια ταξίδια. Νομίζω ότι τα περισσότερα σεμινάρια που έχω κάνει στο εξωτερικό παρά στην Ελλάδα. Και κυρίως το μήνυμα που λάμβανα και συνεχίζω να λαμβάνω είναι: θέλουμε να μάθουμε τη μέθοδό σου. Οπότε τι ωραίο. Αυτό είναι που πάει παρακάτω και αυτό είναι που μου αρέσει πάρα πολύ. Τι ωραίο, ρε φίλε. Ναι. Υπέροχο. Τέτοια αναγνώριση από ανθρώπους που δεν το κάνουν ούτε για PR, ούτε για τίποτα, δεν σε ξέρουν, δεν θα σε ξαναδούν, μπορεί κιόλας. Και να έρχονται να γεμίζεις αίθουσα στο Μεξικό, στη Βραζιλία. Είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ ωραίο. Αν και αυτό που είπε ο Χρήστος, αυτή η κοινότητα, ας πούμε, των ανθρώπων, ειδικά σε συγκεκριμένες χώρες που είπες, Λατινική Αμερική είναι στο πικ. Είναι πολύ παραπάνω από Ευρώπη. Δηλαδή, η Ευρώπη παίζει πάρα πολύ το modern γενικά. Ναι. Οπότε από αυτές τις πλευρές, Βραζιλία, Κολομβία, Μεξικό που πήγα, είναι ακριβώς αυτό που έκανα. Παιδιά, δεν κάτι υπάρχει. Ετοιμάζεις βίντεο, τι έκανες? Ναι, πες μας γι' αυτό βασικά, ότι πού μπορεί να βρει κάποιος το υλικό, γιατί θεωρώ ότι το έχεις αποτυπώσει πολύ ωραία στο YouTube. Λοιπόν, ταξιδεύω μαζί με την κοπέλα που μου κάνει το social media, οπότε είναι κάτι πολύ σημαντικό για μένα. Νιώθω ότι πλέον δεν έχει νόημα αν δεν δώσουμε στον κόσμο αυτό που ζούμε. Είναι πολύ σημαντικό να το δει ο κόσμος και όσο πιο καλά γίνεται. Ζούμε σε αυτή την εποχή, οπότε είναι ωραίο. Στην Αμερική λένε το κάνες, λέει το έκανα. Το δείξες, λέει όχι. Αυτό ακριβώς. Οπότε το θεωρώ πολύ σημαντικό. Δηλαδή μου λένε θα έρθεις εκεί, ναι, αλλά με τη social media manager μου αλλιώς δεν μπορώ να έρθω. Είναι πολύ σημαντικό για μένα. Okay. Τέλεια. Ανεβάζουμε επεισόδια στο YouTube από όλο αυτό το experience. Έχουν ήδη ανέβει 3 επεισόδια από Βραζιλία, Κολομβία και Μεξικό. Και γενικά το κάνω έτσι. Ταξιδιωτικό. Πού μπορούμε να το βρούμε αυτό? Στο YouTube νομίζω ότι απλά αν γράψεις Βασίλη Σέρα θα στο πετάξει όλα. Όχι, το κανάλι. Joyce Birth στο YouTube. Joyce Birth στο YouTube. Η φυγή από το μαγαζί από τη βάση σε άγχωσε καθόλου όταν αρχίζεις να ταξιδεύεις? Βλέπουμε τη σχέση σου με την ομάδα σου. Είναι καταπληκτική. Είναι σε σημείο, εντάξει, νομίζω πιο πάρτι ομάδα δεν υπάρχει. Δηλαδή σας απόλαυσα στο Fest. Ήμουνα και αυτός που έπιασε την τζατζάρα. Λοιπόν, σαν πένατη. Λοιπόν, σας απόλαυσα. Είσαστε δηλαδή και ήταν 100% ότι βγαίνει τόσο εύκολα από μέσα σας γαμάτο. Αυτό το ότι φεύγεις τώρα, η ομάδα πίσω, λειτουργεί στη βάση του όλα, πώς νιώθεις? Λοιπόν, θα ακουστεί λίγο κακό, δεν είναι. Δεν με ενδιαφέρει και τόσο το τι συμβαίνει στο μαγαζί. Με ποια έννοια όμως το λέω? Δεν είμαι ο επιχειρηματίας που λέει να βγουν τα ραντεβού, να πάνε όλοι οι πελάτες, να είναι όλοι. Πιστεύω πάρα πολύ στην ομάδα μου. Okay. Αυτό πηγάζει όμως και από τη σιγουριά που σου δίνει και η ομάδα. 100%. Ότι πρεσβεύει, λείπει ο Βασίλης. Ναι. Δεν είμαστε και όλο στο μαγαζί που πρέπει να είναι όλα έτσι και έτσι. Με την έννοια, όχι ότι είναι κακό, αλλά αυτό είμαστε εμείς. Οπότε δεν φοβάμαι λίγο από το πώς θα είναι αυτά. Πιο πολύ, αν θες, με αγχώνει το γεγονός
Όπως κάθε άνθρωπος που έχει μια επιχείρηση, λίγο το ταμείο, λίγο αυτά τα πράγματα. Ευτυχώς εκεί θέλω να καταλήξω. Έχω μια εκπληκτική ομάδα. Είμαι τυχερός που έχω και τον Δημήτρη που είναι ο μάνατζερ του μαγαζιού. Όλα είναι ρολόι από αυτή την άποψη. Οπότε είμαι OK. Καταρχάς δεν έχω λείψει και από το μαγαζί, ας πούμε, 1 χρόνο. Δηλαδή το περισσότερο που έχω λείψει ήταν στην Αμερική που ήταν 1,5 μήνας. Ήταν η πρώτη φορά που έλειψα. Πήγαν όλα καλά. Αυτό μου έδειξε και μεγαλύτερη εμπιστοσύνη προς τα παιδιά. Αυτό. Δεν είναι κάτι που μαχώνει. Άρα είμαστε τώρα σε αναμονή σε λίγες μέρες. 4 με 5 Μαΐου. Ναι. Εγώ έχω δώσει ονομασία στο σεμινάριο. Πώς το έχετε ονομάσει εσείς? Ψάχναμε όνομα και δεν έχουμε βρει. Εγώ Γιώργο να ρωτήσετε. Εγώ σας έχω ονομάσει. Για πες το. Σε κάθε repost σας γράφω έτσι. Πώς? The Two Mountains. Θα μας πετάξουν ντομάτες άμα τα Τι βάλουμε. ντομάτες ρε, αφού είστε βουνάρε. Αλήθεια σας το λέω. Δηλαδή είναι ένα εκπληκτικό σεμινάριο. Λοιπόν, ένα εκπληκτικό σεμινάριο που θεωρώ ότι πραγματικά έχουμε τη χαρά και την τιμή να μιλάνε ελληνικά αυτοί οι άνθρωποι, γιατί αυτό το επίπεδο θα μπορούσαμε να το δούμε Βραζιλία, μπορούμε να το δούμε στην Αγγλία, δεν ξέρω πού. Άρα έχουμε τη χαρά και την τύχη να μιλάνε ελληνικά, 2 βουνά, τα οποία μπορούν να σου εξηγήσουν ακριβώς γιατί κάνουν, τι κάνουν και γιατί το κάνουν και πώς το κάνουν. Μπορούν να σου δώσουν οπτική, να σε κάνουν να αναπολύσεις, να ονειρευτείς, να εμπνευστείς και να σας πω και κάτι, και να μην σας αρέσει και να είσαστε νιουσκουλάδες. Μέσα στο πελατολόγιο σας υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν κάτι πιο classic. Δείτε μία μέθοδο. Εγώ θα σας πω ένα απλό πράγμα. Μία χωρίστρα, παραδείγματος χάρη σε ένα site, πάρτε, εγώ το παίρνω τετράγωνα. Μετά το Βασίλη το παίρνω λίγο τρίγωνα. Και κρατάω βάρος. Ωραίο. Το σπάω μετά λίγο το βάρος. Ναι, δεν θα σας χαλάσει αυτό που ξέρετε. Να ακούω βάρος θέλω, μπράβο να ακούω. Ναι, και να ακούω βάρος. Από βάρος εδώ όσο θέλει. Αλλά θα δείτε πράγματα που μπορείτε να τα προσαρμόσετε. Δεν είναι ανάγκη επειδή ο Βασίλης έχει μία ή ο Ιβάν έχει μία νοοτροπία. Θα πάρετε τυψάκια, μπορείτε να τα προσαρμόσετε και είναι ένα σεμινάριο το οποίο πραγματικά μπορείς να το δεις 5 φορές και 5 φορές πάλι να δεις κάτι καινούριο σε ανάλογα τη φάση που είσαι. Βασίλη μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε. Να ευχαριστήσουμε πρώτα απ' όλα και να αναφέρουμε και κάτι πάνω σε αυτό. Ναι. Τους χορηγούς μας, το InBarber, την μεγαλύτερη πλατφόρμα κράτησης ραντεβού στην Ελλάδα όσον αφορά τους barbers. Το Γιώργο το Μερκούρι με το Hair Coach. Εξαιρετικό. Με περιμένει ακόμα. Είναι. Μα πρέπει. Πρέπει να πας, δεν πρέπει να λείπεις. Και το δηλαδή online έχει τόσα βουνάγι μέσα, δεν γίνεται να λείπεις. Να πας και εσύ. Τώρα μπαίνει και ο Ιβάν. Το ξέρω. Το οποίο στο κινητό σας τηλέφωνο, τόσο απλά παιδιά, θα δείτε εδώ ένα απλό πράγμα. Έχεις το application, μπαίνεις, το έχεις όλους αυτούς τους εκπαιδευτές στο κινητό σου τηλέφωνο, αράζεις το βράδυ και βλέπεις Emma Medina, βλέπεις Ιβάν Κάτερ. Να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ στο φίλο μας τον Ενές. Πρώτα απ' όλα να πούμε για την Άρεν που είναι ο μέγας χορηγός του. Χωρίς όλους αυτούς δεν θα γινόταν αυτό. Και φυσικά θα πούμε για το Hair Hub με το οποίο έχετε και μια συνεργασία πλέον, έτσι. Εντάξει, Ενές αδερφός. Και ήσουν από τους πρώτους που στήριξες ναι. και σε στήριξε. Και ο Βασίλης μου γνώρισε νομίζω τον Ενές. Ναι. Ο Ενές δεν μπήκε ποτέ να μου πουλήσει προϊόν. Γι' αυτό το λόγο τον πίστεψα. Ναι ρε φίλε. Ήταν το πιο σημαντικό που έκανε. Μπήκε σαν φίλος, αν θες να το πιω τίποτα. Έχω αυτό. Μπήκε τόσο φυσικά και με τον ίδιο τρόπο είχε μπει και ο Μπαρμπάτους. Ναι. Ο Δημήτρης ο Κακάτσιος, που ακόμα και τώρα είναι από τους καλύτερους μου φίλους. Ακριβώς με τον ίδιο αέρα είχε μπει και τότε και μου τον θύμισε όταν μπήκε ο Ενές. Ο Ενές, θέλω να πω ότι μπορείτε να αγαπήσετε τις τιμές που έχει στο online shop του. Μπορείτε να αγαπήσετε τις εταιρείες παγκοσμίου φήμης και αναγνώρισης και ποιότητας που φέρνει κατά καιρούς, όλο έχει καινούργιες αφίξεις. Αλλά αν τους γνωρίσετε και σαν ομάδα, θα αγαπήσετε ακόμα παραπάνω την εταιρεία αυτή. Τώρα θα τα ακούει αυτά γιατί what they say. Βασίλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί μέσα από την πορεία σου και τη στάση ζωή σου, ακόμα και το ότι χαίρεσαι που είσαι εδώ, ξέρουμε ότι είναι αληθινό γιατί είσαι αληθινός. Και αυτό είναι το πιο ωραίο. Ένα τεράστιο ευχαριστώ. Συνεχίστε να κάνετε αυτό που κάνετε. Νομίζω δεν υπάρχει καλύτερο δίδυμο. Σας το λέω ειλικρινά. Και όταν δεν έχει επεισόδιο, σας το λέω ειλικρινά, σκέφτομαι αν θα πάω γυμναστήριο. Σας το λέω ειλικρινά γιατί θέλω να ακούω κάτι. Να πας, μην περιμένεις. Ωραία. Τώρα θα ακούσει και τον εαυτό σου. Καταφέραμε να σε βάλουμε στο Spotify. Αυτό δεν μπορώ να το ακούω, αλλά θα το. Ευχαριστούμε για όλα. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ, παιδιά, ευχαριστώ πολύ.